Το δούμε. Μμ. Ε, Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Για τους άλλους που μιλήσατε. Ναι. Ε, λοιπόν, καλησπέρα σας και στους εδώ, τους ζωντανούς δηλαδή, αλλά και στους μακρινούς, γιατί μας βλέπουν και από το YouTube. Σήμερα για μας είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Όπως ξέρετε, η τραγική κατάσταση που ζει ο Παλαιστινιακός λαός δεν μπορούσε να μας αφήσει και εμάς αδιάφορους. Εμείς δουλεύουμε στη δημόσια υγεία και την πολιτική υγεία. Εξορισμού δηλαδή, που μιλάμε για την υγεία, δεν μπορούσαμε να μείνουμε αδιάφοροι και να πούμε εντάξει, κάτι γίνεται εκεί. Δεν είναι δυνατόν. Άρα θεωρήσαμε καταρχήν καθήκον μας απέναντι στο αντικείμενο το οποίο πονούμε, να δούμε τι γίνεται. Τι γίνεται εκεί. Κυρίως βέβαια η δικιά μας πλευρά είναι όσον αφορά τις υπηρεσίες υγείας και την κάλυψη των αναγκών υγείας που έχει ο Παλαιστινιακός λαός που βρίσκεται σε αυτή την τραγική κατάσταση της ουσιαστικής γενοκτονίας. Αυτό ήταν το ένα. Το δεύτερο που μας κινητοποιεί, είναι ως πλέον πανεπιστημιακά μέλη ΔΕΠ, μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας. Ότι δεν μπορεί το πανεπιστήμιο να σωπαίνει όπως σωπαίνει και η παγκόσμια κοινότητα, η πολιτική, μπροστά σε το μαζικό έγκλημα, με την έννοια ότι το πανεπιστήμιο είναι ο χώρος όπου αναπτύσσονται οι ιδέες, η δημοκρατία και ο σεβασμός προς τη ζωή πρώτα απ' όλα. Άρα, γι' αυτό τον λόγο θεωρήσαμε ότι είναι σημαντικό και σαν πανεπιστήμιο να βγούμε. Όπως ξέρετε, δεν γίνονται πολλά, ούτε στη χώρα μας δυστυχώς. Αλλά όπως ξέρετε επίσης, ακόμα χειρότερα, έχει αναπτυχθεί σε παγκόσμιο επίπεδο ένας νέος μακαρθισμός, ένας νέος αντικομμουνισμός, θα το μπορούσαμε να το πούμε αντιπαλαιστινιασμός. Όποιος μιλάει για τους Παλαιστίνιους, τον διώχνουν, τον σπρώχνουν, τον κυνηγάει η αστυνομία κτλ. Είδατε τα τραγικά αυτά που δεν μπορούσαμε να τα φανταστούμε ότι θα τα ζήσουμε σήμερα στη Γερμανία, πούμε, σε μια δημοκρατία της Ευρώπης που πήγανε και τους πιάσαν όλους που μιλούσαν για την Παλαιστίνη κτλ. Άρα εκεί πάνω σε αυτό θεωρήσαμε υποχρέωσή μας επίσης να απαντήσουμε σε αυτή την πραγματικότητα, να πούμε όχι, εδώ είμαστε, αναδεικνύουμε το ζήτημα, ανοίγουμε την κουβέντα και βέβαια εκφράζουμε έμπρακτα την αλληλεγγύη μας στον Παλαιστινιακό λαό, ο οποίος σε αυτή την εποχή βρίσκεται σε αυτό το δράμα το οποίο ζει. Τώρα, από άποψη τη δικιά μας, δημόσιας υγείας δηλαδή και πολιτικής υγείας, σε ένα πόλεμο, σε μια εμπόλεμη κατάσταση, προφανώς υπάρχει το πρώτο ερώτημα που μπαίνει, επιστημονικά λέμε τώρα, είναι ότι στον πόλεμο θα υπάρχουν τραυματίες και πεθαμένοι βέβαια, αλλά και τραυματίες. Άρα οι υπηρεσίες υγείας έχουν τη δυνατότητα, την οργάνωση, το προσωπικό, την υποδομή να απαντήσουν στις ανάγκες φροντίδας υγείας των τραυματισμένων. Αυτό είναι το λογικό ερώτημα και αυτό είναι το πρώτο ερώτημα που μπορεί να φανταστεί κανένας. Δυστυχώς σήμερα βρισκόμαστε στην τραγική κατάσταση ότι δεν ασχολούμαστε πια με αυτό. Γιατί? Διότι για πρώτη φορά στην ιστορία, από όσο ξέρουμε, σε ένα πόλεμο οι υπηρεσίες υγείας δεν μένουν έξω από την εμπόλεμη ζώνη. Δηλαδή συνήθως ακόμα και στο ναζισμό και τα νοσοκομεία, οι υπηρεσίες υγείας τα αφήνουν απ' έξω. Εδώ τώρα όχι μόνο δεν τα αφήνουν απ' έξω, αλλά υπάρχει συνειδητή προφανώς επιλογή καταστροφής της υποδομής γενικά της χώρας, αλλά και ειδικά του υγειονομικού συστήματος. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε και αυξημένη ανάγκη φροντίδας υγείας, αλλά έχουμε και καταστροφή των υπαρχουσών υποδομών και βέβαια και του προσωπικού, το οποίο, όπως ξέρετε, και το υγειονομικό προσωπικό όχι μόνο δεν προστατεύεται φορώντας τον κόκκινο ημισέλινο, ας πούμε, ή τον κόκκινο σταυρό οι Ευρωπαίοι, αλλά και αυτοί σκοτώνονται συνέχεια επίτηδες, δηλαδή από επιλογή και όχι κατά λάθος. Άρα αυτό είναι το πλαίσιο στο οποίο θα αναφερθούμε σήμερα. Η κατάσταση, ξαναλέω, είναι σημαντική και βέβαια το τελευταίο, και δυστυχώς αυτό θα το δούμε στο άμεσο μέλλον, δηλαδή ακόμα και σήμερα να σταματήσει ο πόλεμος, αυτό που συζητούμε εμείς πάλι στο μεταπτυχιακό μας, μια και είναι και κομμάτι του μεταπτυχιακού αυτό, εδώ είναι δυστυχώς ένα τραγικό παράδειγμα το πώς οι κοινωνικές συνθήκες προσδιορίζουν και την υγεία. Δηλαδή, για να σταματήσει σήμερα ο πόλεμος, οι άνθρωποι δεν έχουν νερό, δεν έχουν φαγητό, δεν έχουν σπίτι, δηλαδή βασικές
βασικές καταστάσεις οι οποίες προστατεύουν την υγεία. Άρα, για να σταματήσει σήμερα ο πόλεμος, θα έχουμε χιλιάδες θύματα λόγω πείνας, δίψας, λιμωδών νοσημάτων τα οποία αναπτύσσονται γιατί ακριβώς δεν υπάρχουν τίποτα. Αυτά λοιπόν όλα θα τα δούμε, και αυτή είναι η σημερινή μας κουβέντα, να δούμε καταρχήν ποια είναι η κατάσταση, δηλαδή ποια είναι σήμερα η κατάσταση όσον αφορά τις υγειονομικές υπηρεσίες και γενικά στην Παλαιστίνη, να δούμε μέσα από μαρτυρίες συναδέλφων πού βρίσκεται σήμερα η κατάσταση από την άποψη της καταστροφής, και βέβαια θα έχουμε και τη χαρά να συζητήσουμε και με τον συνάδελφο Νίκο Χατζαράκη από τις Ηνωμένες Πολιτείες, για να δούμε και να έχουμε και μια αισιόδοξη νότα τέλος πάντων στη σκέψη μας αλλά και στη δράση μας, με την αισιοδοξία που μας δίνει το κίνημα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το πανεπιστημιακό κίνημα που είναι ενάντια σε αυτό που συμβαίνουν και μέσα στο στόμα του λύκου, έτσι, του ιμπεριαλιστικού λύκου των Ηνωμένων Πολιτείων. Άρα, με αυτά και με αυτά, ξεκινάμε. Πρώτα θα δώσω το λόγο στον Ηλία τον Κονδύλη, ο οποίος είναι αναπληρωτής καθηγητής, όπως ξέρετε, εδώ μαζί μας. Είναι πολιτικής υγείας το αντικείμενό του και ακριβώς λόγω αυτού του αντικειμένου θα μας παρουσιάσει το πλαίσιο, το τι γίνεται στην Παλαιστίνη σήμερα από την πλευρά της πολιτικής υγείας. Ηλία, ευχαριστούμε. Αλλάζουμε για να φαινόμαστε μακριά. Συνοθεσία κάνουμε. Τι να κάνουμε. Χρειάζεται. Καλησπέρα και από εμένα. Να πω εισαγωγικά ότι η παρουσίαση την οποία θα σας θα παρουσιάσω, ναι, αν τα καταφέρω. Ωραία. Την συγκεκριμένη παρουσίαση την ετοίμασε μια πολυπληθής ομάδα φοιτητριών και φοιτητών μας, διδακτορικών ερευνητών και συνεργατών μας, τις οποίες και τους οποίους ευχαριστούμε πάρα πολύ για το μεράκι και την αποφασιστικότητά τους για να γίνει αυτή εδώ η εκδήλωση. Ξεκινάω λέγοντας ότι διανύουμε την 230η μέρα από την έναρξη αυτής της φάσης του πολέμου στην Γάζα. Νομίζω όμως ότι όλες και όλοι μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι ο πόλεμος στη Γάζα δεν ξεκίνησε στις 7 Οκτωβρίου. Στην πραγματικότητα και πριν από τη φάση αυτή του πολέμου, η Γάζα είχε χαρακτηριστεί ως η μεγαλύτερη ανοιχτή φυλακή του πλανήτη, με έναν πληθυσμό 2,2 εκατομμυρίων ανθρώπων, να είναι εγκλωβισμένοι σε μια λωρίδα γης 360 τετραγωνικών χιλιόμετρων, περίπου όσο η έκταση της Θάσου, της Λευκάδας, άλλοι λένε της Άνδρου. Μια έκταση γης με ελεγχόμενη πρόσβαση σε ρεύμα και νερό, εκατοντάδες συλλήψεις και νεκρούς πριν την έναρξη του πολέμου και φυσικά έναν πληθυσμό ο οποίος ήταν κάτω από δύσκολες συνθήκες διαβίωσης. Πάνω από το 50% του Παλαιστινιακού λαού στη λωρίδα της Γάζας πριν την έναρξη του πολέμου ζούσε κάτω από το όριο της φτώχειας, με ποσοστό ανεργίας στον άρενα πληθυσμό πάνω από 40%, στις γυναίκες πάνω από 60%, ένα προσδόκιμο ζωής το οποίο ήταν κατά 10 έτη λιγότερο σε σχέση με το γειτονικό λαό του Ισραήλ, μια βρεφική και νεογνική θνησιμότητα η οποία ήταν πενταπλάσια και εξαπλάσια σε σχέση με την αντίστοιχη βρεφική και νεογνική θνησιμότητα στο γειτονικό Ισραήλ. Ένας πληθυσμός, μια κοινωνική πυρητιδαποθήκη έτοιμη να εκραγεί, ένας πληθυσμός σε έντονη πίεση και ευαλωτότητα πριν ξεκινήσει ο πόλεμος. Τώρα, είναι γεγονός ότι τη συζήτηση σχετικά με τις επιπτώσεις του πολέμου στη Γάζα μονοπολεί το ζήτημα των νεκρών και των τραυματιών. 35.000 νεκροί, 25.000 εκ των οποίων έχουν ταυτοποιηθεί, περίπου 79.980 τραυματίες και εκτιμάται ότι υπάρχουν και πάνω από 10.000 αγνοούμενοι. Υπάρχει έντονη συζήτηση, ακόμη δυστυχώς και στο εσωτερικό της πανεπιστημιακής κοινότητας, για την αξιοπιστία αυτών των στοιχείων, με την κυβέρνηση αλλά και δυστυχώς πολλούς συναδέλφους μας, ακαδημαϊκούς, ερευνητές, να αμφισβητούν την αξιοπιστία αυτών των στοιχείων.
Οφείλω απλά να θυμίσω ότι για την ιστορία ακόμη και η κυβέρνηση του Ισραήλ έχει αναγνωρίσει προλίγο ημερών ότι έχει δολοφονήσει πάνω από 30.000 Παλαιστινίους, αναγνωρίζει ότι έχει δολοφονήσει 16.000 αμάχους και 14.000 κατά την κρίση της μαχητές της Χαμάς. Σε κάθε περίπτωση, από τη δικιά μας σκοπιά, από τη σκοπιά της δημόσιας υγείας, οι νεκροί και οι τραυματίες αποτελούν μόνο την κορυφή του παγόβουνου. Την κορυφή του παγόβουνου της τραγωδίας η οποία εξελίσσεται αυτή τη στιγμή στη Γάζα, τραγωδία η οποία έχει να κάνει με την βίαιη και απότομη επιδείνωση των κοινωνικο-οικονομικών και περιβαλλοντικών συνθήκων, τα είπε πριν ο κύριος Μπένος, πρόσβαση σε στέγαση, σύτηση, νερό, υπηρεσίες υγείας, μια βίαιη λοιπόν και απότομη επιδείνωση των κοινωνικο-οικονομικών συνθήκων. Έχεις να κάνεις με έναν πληθυσμό ο οποίος είναι εγκλωβισμένος στην λωρίδα της Γάζας και καλείται να επιβιώσει στα συντρίμμια του πολέμου. Στην Ουκρανία μετά από 3 έτη πολέμου έχεις 10.000 αμάχους νεκρούς και 10 εκατομμύρια πληθυσμού εκτοπισμένους. Έφυγαν από την εμπόλεμη ζώνη. Στην περίπτωση της Γάζας, ο πληθυσμός παραμένει εκεί, στο κέντρο της εμπόλεμης ζώνης, ζώντας και προσπαθώντας να επιβιώσει στα συντρίμμια του πολέμου. Θυμίζω λοιπόν, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, το 1,7 εκατομμύρια Παλαιστινίων, σχεδόν το 75 με 80% του Παλαιστινιακού λαού στη λωρίδα της Γάζας, έχει εκτοπιστεί από τα σπίτια του, ζώντας σήμερα σε προσφυγικούς καταβλισμούς. Εκτιμάται ότι πάνω από το 60% των κατοικιών έχουν υποστεί σοβαρές ζημιές ή έχουν πλήρως καταστραφεί. Ακόμη και αν τελειώσει σήμερα ο πόλεμος, εκτιμάται ότι πάνω από 500.000 νοικοκυριά, οικογένειες, δεν θα έχουν σπίτι να επιστρέψουν μετά το τέλος της σύγκρουσης. Εννοείται φυσικά ότι παιδιά και φοιτητές πάνω από 600.000 έχουν διακόψει σπουδές, δεν υπάρχουν. Συντριπτική πλειοψηφία των σχολείων και των πανεπιστημίων έχουν καταστραφεί. Μάλιστα πολλοί χρησιμοποιούν πλέον τον όρο της εκπαιδευτικοκτονίας, το scholarcide, την δολοφονία του παλαιστινιακού πληθυσμού δια της δολοφονίας της εκπαίδευσης. Πέραν της αφισβήτησης του δικαιώματος στη στέγαση και εκπαίδευση, έχει πλήρως διαταραχτεί και η πρόσβαση του παλαιστινιακού πληθυσμού σε επαρκή και θρεπτική τροφή. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, 1,1 εκατομμύρια άνθρωποι στην Παλαιστίνη, στη λωρίδα της Γάζας, το 50% του πληθυσμού θεωρείται ότι ζει σε συνθήκες επισιτιστικής ανασφάλειας, ενώ πάνω από 700.000 άνθρωποι αντιμετωπίζουν το φάσμα του λοιμού, της πείνας, μεταξύ των οποίων χιλιάδες έγκυες γυναίκες και παιδιά. Θα μας εξηγήσει αργότερα ο συνάδελφος ο Βασίλης ο Στραβαρίδης γιατί γίνεται αυτό. Έχει να κάνει κυρίως με τη διατάραξη της εισόδου και της δυνατότητας διανομής τροφίμων στη λωρίδα της Γάζας. Πέραν της στέγασης και της σύτησης, σε ευθεία αμφισβήτηση βρίσκεται και το δικαίωμα πρόσβασης σε καθαρό νερό. 8 στις 10 γεωτρήσεις νερού έχουν καταστραφεί, το 60% των υποδομών ίδρευσης ομοίως, 1 από τα 2 εργοστάσια αφαλάτωσης έχει κατεδαφιστεί. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών εδώ και εβδομάδες προειδοποιεί ότι πάνω από το 70% των Παλαιστινίων ήδη καταναλώνουν θαλασσινό νερό ή μολυσμένο νερό. Σε αυτές τις συνθήκες του συνοστισμού, της ελλειπούς πρόσβασης σε στέγη, της ελλειπούς πρόσβασης σε θρεπτική τροφή, της πλημελούς πρόσβασης σε καθαρό νερό, είναι προφανές ότι όλες αυτές οι συνθήκες λειτουργούν ως εκολαπτήριο για την εκδήλωση λιμωδών νοσημάτων και την εκδήλωση
επιδημιών. Σύμφωνα με την επεξεργασία των στοιχείων του ΟΗΕ, κατά τη διάρκεια των 6 πρώτων μηνών του πολέμου, τριπλασιάστηκαν τα κρούσματα οξέων αναπνευστικών συνδρόμων, ενώ έχουν καταγραφεί πάνω από 400.000 περιπτώσεις περιστατικά διαρροικών συνδρόμων. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας προειδοποιεί σχεδόν καθημερινά, η τελευταία του προειδοποίηση ήταν προ λίγων ημερών, για τον διαρκή κίνδυνο εμφάνισης επιδημικών εξάρσεων, χολέρας, μηνικίτιδας, τυφοειδή υπηρετού, υπατήτιδας. Έχοντας αμφισβητήσει την πρόσβασή τους σε στέγαση, σύντηση, νερό, σε ευθεία αμφισβήτηση είναι πλέον και η πρόσβαση του πληθυσμού σε στοιχειώδεις υπηρεσίες υγείας. Θυμίζουμε, 25 από τα 36 νοσοκομεία στη λωρίδα της Γάζας έχουν πλήρως καταστραφεί. 66 από τα 72 κέντρα υγείας ομοίως έχουν καταστραφεί, δεν είναι λειτουργικά. Αν υλοποιηθεί δε η απειλή του κράτους του Ισραήλ για επέμβαση στη Ράφα, θα ισοπεδωθούν και τα υπόλοιπα νοσοκομεία και κέντρα υγείας. Θα μιλάμε για ολοκληρωτική καταστροφή του συστήματος υγείας στη Γάζα. Προχθεσινή μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Lancet έδειξε ότι πάνω από 350.000 ασθενείς, χρόνιοι πάσχοντες, με διαβήτη, υπέρταση, καρδιακιακά νοσήματα, έχουν διακόψει τη φαρμακευτική τους αγωγή ή δεν λαμβάνουν στοιχειώδεις θεραπευτικές παρεμβάσεις. Για παράδειγμα, οι αιμοκαθαρούμενοι έχουν διακόψει την αιμοκάθαρση. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, και κλείνουμε με αυτό, της φάσης αυτού του πολέμου στη Γάζα, είναι ότι το κράτος του Ισραήλ διεξάγει έναν πόλεμο παραβιάζοντας κανόνες στοιχειώδεις, κανόνες εμπλοκής, διεθνείς συνθήκες, στοχοποιώντας κυριολεκτικά τις πιο ευάλωτες πληθυσμιακές ομάδες, συγκεκριμένα τα παιδιά και τις γυναίκες, στοχοποιώντας τις υγειονομικές υποδομές και τους υγειονομικούς. Ενδεικτικά να θυμίσουμε ότι στην ενεξελίξη σύγκρουση το 60% και πλέον των νεκρών είναι παιδιά και γυναίκες. 15.000 νεκρά παιδιά, 9.000 νεκρές γυναίκες. Πρόσφατη δε μελέτη στο BMJ Global Health, την έγκριτη ιατρική επιθεώρηση, η οποία συνέκρινε τα θύματα των αμάχων κατά τη διάρκεια των πολέμων στη Γάζα τα τελευταία 16 χρόνια, το 2008, 12, 14, 21 και σήμερα, διαπίστωσε ότι το ποσοστό αυτό παιδιών και γυναικών μεταξύ των αμάχων είναι το ιστορικά υψηλότερο. Να το πω με άλλα λόγια, στις προηγούμενες συγκρούσεις στη Γάζα, το 8, το 12, το 14, το 21, η απώλεια παιδιών και γυναικών δεν ξεπερνούσε το 40% των θανάτων. Σήμερα ξεπερνάει κατά πολύ το 60%, κυριολεκτικά έχουν στοχοποιηθεί, διεξάγει πόλεμο δηλαδή, χωρίς διάκριση, χωρίς προστασία στον άμαχο πληθυσμό. Αντίστοιχη στοχοποίηση φαίνεται να ισχύει και στην περίπτωση των υπηρεσιών υγείας και των υγειονομικών. Κατά τις πρώτες 200 μέρες του πολέμου έχουν πραγματοποιηθεί πάνω από 440 επιθέσεις σε υγειονομικές υποδομές, στις οποίες έχουν δολοφονηθεί εν ώρα καθήκοντος 500 γιατροί και νοσηλευτές και πάνω από 200 εργαζόμενοι σε ανθρωπιστικές οργανώσεις. Η επεξεργασία δε των εβδομαδιαίων στοιχείων που δημοσιεύει ο ΟΗΕ δείχνει ότι οι νοσοκομειακές υποδομές στοχοποιήθηκαν και ισοπεδώθηκαν νωρίς κατά τους 3 πρώτους μήνες του πολέμου, ως αν να ήταν προτεραιότητα του Ισραηλινού στρατού να χτυπήσει τις υγειονομικές υποδομές, ενώ η απώλεια των υγειονομικών με κόκκινη γραμμή στο δεξιό διάγραμμα συνεχίζεται δυστυχώς αμείωτη ακόμη και σήμερα. Πρόσφατη μελέτη, για όσους και όσους αμφισβητούν τα στοιχεία, στο British Medical Journal έδειξε ότι κατά τις 30 πρώτες μέρες του πολέμου η πιθανότητα να χτυπηθεί ένα κτίριο υγειονομικού ενδιαφέροντος, κέντρο υγείας, νοσοκομείο, ήταν της τάξης του 9%, ακριβώς όση ήταν και η πιθανότητα
να χτυπηθεί ένα κτίριο μη υγειονομικού ενδιαφέροντος. Να το πω με άλλα λόγια, σύμφωνα με τη μελέτη του BMJ, ο Ισραηλινός στρατός παραβιάζει την αρχή της διάκρισης των υγειονομικών υπηρεσιών, στοχοποιώντας με την ίδια πιθανότητα κτίρια μη ιατρικού ενδιαφέροντος και κτίρια ιατρικού ενδιαφέροντος. Πιστεύουμε ότι η επιστημονική, ακαδημαϊκή και η υγειονομική κοινότητα δεν μπορεί να παραμείνει σιωπηλή στο έγκλημα το οποίο εξελίσσεται στη Γάζα. Είναι, νομίζουμε, καθήκον μας να αποκαλύψουμε, να συνεχίζουμε να αποκαλύπτουμε στο βαθμό που μας αναλογεί το διαρκές αυτό έγκλημα, εκφράζοντας την αλληλεγγύη μας με όποιο δυνατό τρόπο, διεκδικώντας την άμεση και οριστική κατάπαυση του πυρός, την αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους στα σύνορα του 1967 και το κυριότερο, την άμεση και οριστική απεμπλοκή της χώρας μας από το συγκεκριμένο πόλεμο. Ελπίζουμε ότι η συγκεκριμένη εκδήλωση σήμερα συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Θα δώσουμε τώρα το λόγο στον συνάδελφο Βασίλη Στραβαρίδη, ο οποίος είναι επικεφαλής της επίγουσας αποστολής των γιατρών χωρίς σύνορα στη Γάζα. Έχει λίγες μέρες που έχει επιστρέψει και βρέθηκε στην Θεσσαλονίκη και θα μας μεταφέρει την μαρτυρία των γιατρών χωρίς σύνορα από το πεδίο εκεί απευθείας. Βασίλη, ο λόγος σε θέλω. Σε ευχαριστούμε θερμά για τη σημερινή σου παρουσία. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση προς τον κύριο Κανδύλη και τον κύριο Μπένο για ένα θέμα το οποίο οι περισσότεροι βέβαια έχουν ακούσει ίσως και πολύ περισσότερο από ό,τι θα ακούσετε σήμερα, είτε επειδή τα ακούσε μέσα από τα μέσα, από τα κοινωνικά δίκτυα, αλλά και έχετε και ενδιαφέρον. Ο καθένας έχει, πιστεύω, μία προσωπική άποψη για το θέμα και είναι πολύ δύσκολο να ακούσει κάτι που θα είναι εντελώς καινούριο. Σαν γιατροί χωρίς σύνορα έχουμε συνηθίσει συνήθως στις διάφορες περιοχές που βρισκόμαστε να είναι λίγο σιωπηλές ιστορίες που κανείς δεν τις μαθαίνει. Για παράδειγμα, θα σας πω ότι στο Σουδάν υπάρχει ένας πόλεμος εμφύλιος από τις 15 Απριλίου του 2023. Μιλάμε για 13 μήνες πλέον και κανείς δεν το ακούει πουθενά. Το μόνο, θα έλεγα, διαφορετικό και πολύ διαφορετικό βέβαια, είναι ότι αυτή τη στιγμή για το θέμα της Γάζας και του συγκεκριμένου πολέμου υπάρχει μια μεγαλύτερη εμπλοκή με κάποια πολύ θετικά στοιχεία, γιατί ο κόσμος ενημερώνεται, και βέβαια και με κάποια πάρα πολύ αρνητικά, γιατί ακούμε και πολύ διαφορετικές απόψεις που μας εκπλήσουν μερικές φορές και από τις κυβερνήσεις, που υπάρχουν βέβαια και πολλά πολιτικά κομμάτια τα οποία δεν τα γνωρίζουν. Αλλά σίγουρα όλοι έχουμε κάτι ακούσει για το θέμα. Σαν γιατροί χωρίς σύνορα, δεν ξέρω ίσως αν θα έχει ενδιαφέρον να πούμε λίγο και πολύ γενικά τι κάνετε. Ίσως το είχε ενδιαφέρον. Η οργάνωση των γιατρών χωρίς σύνορα, είπαμε, με μια πεντάλεπτη παρουσιασούλα, ήθελα να πάρετε μια εικόνα. Λοιπόν, η οργάνωση των γιατρών χωρίς σύνορα ιδρύθηκε το 1971, πριν από 53 χρόνια, από μια ομάδα γιατρών και δημοσιογράφων, οι οποίοι ουσιαστικά θέλανε, στη Γαλλία ήταν οι πρώτοι άνθρωποι οι οποίοι ξεκινήσανε την ιδέα αυτή, οι οποίοι θέλανε όχι μόνο να παρέμβουν και να προσφέρουν κάποιες ανθρωπιστικές και ιατρικές υπηρεσίες, δωρεάν πάντοτε, αλλά επίσης να μιλήσουν για αυτά που βλέπουν. Για αυτά τα οποία βλέπουν και ο πολλής κόσμος δεν τα ξέρει, δεν τα έχει ακούσει και δεν ήξερε καν. Τι μπορείτε να φανταστείτε, πριν από 53 χρόνια δεν υπήρχε βέβαια ούτε πληροφόρηση τόσο γρήγορη μέσω email, μέσω δορυφορικών τηλεφώνων, μέσω social media, και όλη η πληροφορία ουσιαστικά επαφίονταν στους ανθρώπους που θα το μετέφεραν από στόμα σε στόμα όταν θα γυρνούσαν πίσω ή θα μπορούσαν να στείλουν κάποιο γράμμα, κάποια επιστολή, και σιγά σιγά
Αυτό γινόταν πιο γρήγορη η ταχύτητα βέβαια της πληροφόρησης, αλλά έτσι ξεκίνησε όλη η ιστορία. Ήταν από την περιοχή της Βιάφρας στην Ιγυρία που ξεκίνησε και ήταν η πρώτη παρέμβαση και είναι μια διεθνής ανθρωπιστική οργάνωση η οποία παρέχει πάντοτε δωρεάν ιατρική φροντίδα, αλλά πολλές φορές και φροντίδα ανθρωπιστική. Γιατί πριν από την ιατρική, αν δεν υπάρχει νερό, αν δεν υπάρχει φαγητό, αν δεν υπάρχει στέγη και προστασία και ασφάλεια, θα πρέπει να εστιάσουμε σε αυτά. Όταν θα υπάρχουν αυτά, μπορούμε να στήσουμε ίσως και κάποιο νοσοκομείο, κάποια κλινική και να παράσουμε ό,τι μπορούμε για τη φροντίδα των ανθρώπων, δίνοντας έμφαση στους πιο ευάλωτους ανθρώπους. Και όπως είπαμε πριν, και στα παιδιά κυρίως, προσπαθώντας δηλαδή να κάνουμε οτιδήποτε, ξέροντας ότι βέβαια δεν θα λύσουμε το πρόβλημα 100%. Απλά κάποιες μικρές σημαντικές παρεμβάσεις κάνουν μια μικρή διαφορά, μια μεγάλη διαφορά για κάποιους ανθρώπους στα μέρη τα οποία βρισκόμαστε. Πολύ πάλι γρήγορα, χειρουργικές επεμβάσεις, με ευτική, παιδιατρική και βεβαίως και για κάποια πιο μακροχρόνια προγράμματα όπως εμβολιασμοί, συμβουλευτική ψυχικής υγείας που έχουμε δώσει πάρα πολύ μεγάλη βάση τα τελευταία χρόνια. Και ο στόχος είναι όταν φύγουμε να μην καταρρεύσει όλο το σύστημα και γι' αυτό εστιάζουμε πάρα πολύ στην εκπαίδευση του τοπικού προσωπικού με κάποιους συναδέλφους που έχουν περισσότερη εμπειρία από άλλες χώρες, αλλά πολλές φορές χρειάζεται να μάθουμε και πολύ περισσότερα από τους ανθρώπους που δουλεύουν στις συγκεκριμένες περιοχές, γιατί ξέρουν τα τοπικά νοσήματα, τις ιδιαιτερότητες της χώρας, τους καιρούς, τα συμπτώματα και είναι βέβαια πολύ πιο σημαντικό να ακούμε και πάρα πολλά. Όπως σας είπα, το 1971 ιδρύθηκε η οργάνωση. Πολύ μεγάλο, επίσης, το 1990 ξεκίνησε το ελληνικό γραφείο, το Δεκέμβριο του 1990. Και πολύ σημαντική στιγμή ήταν το 1999 το Νόμπελ Ειρήνης, το οποίο απονεμήθηκε στους γιατρούς χωρίς σύνορα. Και από τότε υπήρξε με τα χρήματα που δοθήκανε τότε, ήταν ο στόχος να ξεκινήσουμε και μια καμπάνια για τις ξεχασμένες ασθένειες και για τα γενώσιμα φάρμακα, ώστε τουλάχιστον να πέσουν οι τιμές. Αυτό κρατάει πολλά χρόνια. Κάποιες νίκες μικρές υπάρχουν, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο. Και πολύ γρήγοροι οι αξίες μας, αμεροληψία, ουδετερότητα, ανεξαρτησία. Το τι σημαίνει αυτό, θα ξεκινήσω από την ανεξαρτησία, ότι είμαστε ουσιαστικά οικονομικά ανεξάρτητοι πρώτα απ' όλα. Δηλαδή το 97% των εσόδων μας έρχεται από ιδιώτες, οι οποίοι αποφασίζουν να δώσουν μικρά ή μεγάλα ποσά. Δεν δεχόμαστε χρήματα από τις περισσότερες κυβερνήσεις. Από το 2016 έχουμε σταματήσει και από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης λόγω του προσφυγικού και της πολιτικής που θεωρούμε ότι ευθύνεται για μεγάλο κομμάτι του προσφυγικού προβλήματος στην Ευρώπη και στη χώρα μας. Οπότε, και όχι μόνο για την Ελλάδα βεβαίως, μιλάμε για όλη την Ευρώπη. Οπότε έχουμε σταματήσει και από τα μικρά έσοδα που είχαμε από αυτές τις χώρες και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να επιλέξουμε πού υπάρχουν οι ανάγκες και να παρέμβουμε εκεί. Όχι απλά εκεί που ίσως θα υπάρχουν κάποιες πιέσεις από τα χρήματα που θα πάρουμε. Γιατί οι μικρές βοήθειες από πάρα πολύ κόσμο θα μας βοηθήσουν να είμαστε πιο ανεξάρτητοι. Ουδετερότητα είναι ότι ανεξαρτήτως τι θέση μπορεί να έχει ο καθένας μας, όταν βρισκόμαστε σε ένα μέρος, ακόμα και στη Γάζο, ουσιαστικά δεν προβάλλουμε τη δική μας θέση. Εμείς εκπροσωπούμε την οργάνωση και θα πρέπει να βρισκόμαστε εκεί όχι για να εκφράσουμε την πολιτική μας θέση, ανεξάρτητα αν ο καθένας μας έχει μια δική του πολιτική άποψη, αλλά για να προσφέρουμε τις υπηρεσίες που μπορούμε. Και αυτό είναι πολλές φορές δύσκολο, γιατί βλέπουμε πράγματα τα οποία μας κάνουν να θέλουμε να πούμε κάτι παραπάνω, αλλά πρέπει να σκεφτόμαστε και την ασφάλεια του προσωπικού μας, να σκεφτόμαστε και τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Και τέλος, η αμεροληψία, τα πήρα λίγο ανάποδα. Αμεροληψία είναι ότι δεν μας ενδιαφέρει ποιος θα είναι ο ασθενής μας, δεν μας ενδιαφέρει ποιος θα έρθει στο νοσοκομείο μας, στην κλινική μας, στη δομή μας. Σημασία έχει ότι αν είναι ασθενής, πρέπει οπωσδήποτε να του φερθούμε ανεξάρτητα από ποιο είναι το φύλο του, ο σεξουαλικός προσανατολισμός, η φυλή του, οι πολιτικές του πεποιθήσεις, οι θρησκευτικές του πεποιθήσεις. Και αυτό πάρα πολλές φορές είναι πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει να πείσουμε και τις ομάδες μας, που μπορεί να έχουν πολύ πιο έντονα τοπικές ομάδες απόψεις ή να είναι θύματα κάποιων άλλων φυλών ή θύματα πολιτικών τους πεποιθήσεων, ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλους τους ανθρώπους με τον ίδιο τρόπο. Τα προγράμματά μας είναι σε πάνω από 70 χώρες σε όλο τον κόσμο. Έχουμε περίπου 50.000 άτομα προσωπικό και οι δωρητές μας είναι πάνω από 7 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι κάποια αριθμοί λίγο για πόσους ανθρώπους βλέπουμε σε ιατρία μας, σε εμβολιασμούς, στοχετούς. Δεν θα μείνω πολύ σε αυτά. Μπορούμε ίσως να εστιάσουμε. Και στην Ελλάδα μας υπάρχουν προγράμματα. Προφανώς δεν τα έχετε ακούσει, ειδικά με το προσφυγικό. Από το 2015 έχουν παραμείνει κάποια στη Λέσβο, στη Σάμο και στην Αθήνα αυτή τη στιγμή. Κάποτε είχαμε και στην Ιδωμένη και ήταν πολύ ενεργοί. Και όχι μόνο για τη χωρισίνα, ήταν πάρα πολλές οργανώσεις και διεθνείς και τοπικές, οι οποίες
είχαν πολύ έντονη δράση σε όλη αυτή την περίοδο. Και τα έσοδα, όπως είπαμε, υπολογίζεται ότι τα 80% των εσόδων μας χρησιμοποιούνται για τις αποστολές μας, το 15% για την ανέβρεση πόρων, για fundraising, και ένα 5% που είναι για τα διαδικαστικά στα γραφεία, τα οποία βρίσκονται σε όλο τον κόσμο, για να μπορεί να λειτουργήσει με την πρόσβαση των ατόμων, την επικοινωνία μας και ό,τι έχει να κάνει με τις συζητήσεις που προσπαθούμε να κάνουμε και να περάσουμε τα μηνύματά μας σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι έτσι μια μικρή εικόνα της οργάνωσης. Τώρα, για να μιλήσουμε λίγο για το συγκεκριμένο θέμα και για το κομμάτι της Γάζας. Οι γιατροί χωρίς σύνορα, πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσω ότι επέστρεψα το Μάρτιο από τη Γάζα, οπότε δεν είμαι αυτή τη στιγμή, δεν έχω το ρόλο του επικεφαλής της επίγουσης αποστολής. Δεν έχω ιατρικό προφίλ, ούτε παραϊατρικό. Ουσιαστικά, στις ομάδες που έχουμε τα 2 τρίτα είναι ιατρικό προσωπικό, είναι γιατροί, νοσηλευτές, ψυχολόγοι, ψυχίατροι βεβαίως, φαρμακοποιοί και οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχει σχέση με την υγεία και την ψυχική υγεία βέβαια και τη σωματική. Μετά υπάρχει όμως και ένα τρίτο του προσωπικού το οποίο υποστηρίζει τις υπηρεσίες και πώς θα τις δώσουν αυτοί οι άνθρωποι. Οπότε είναι τεχνική, είναι άνθρωποι ασχολούνται με οικονομικά, με την πρόσληψη και τη διαχείριση προσωπικού και κάποιοι άνθρωποι όπως ο δικός μου ρόλος, οι οποίοι θα ασχοληθούν με την ασφάλεια, με τις επαφές με τις αρχές και να φροντίσουμε δηλαδή ότι θα μπορούν να γίνουν όλα όπως πρέπει με βάση τους στόχους που έχουμε και βεβαίως με το δυνατόν μεγαλύτερη ασφάλεια. Το δυνατόν μεγαλύτερη ασφάλεια στις περιοχές που βρισκόμαστε. Οπότε ο ρόλος μου ήταν πιο πολύ οι επαφές με τις τοπικές αρχές και με τις ομάδες που έχουμε εκεί. Οι γιατροί χωρίς σύνορα βρίσκονται από το 1988 στη Γάζα, γιατί όπως πολύ σωστά είπαμε, δεν είναι ένας καινούριος πόλεμος, δεν είναι μια καινούργια ένταση που απλά μπορεί για πάρα πολλούς στον κόσμο να θεωρούν και να απορούν γιατί τώρα ξαφνικά συνέβη κάτι τον Οκτώβριο του 2023, αφού τα πράγματα ήταν πάρα πολύ ήρεμα. Απλά ο κόσμος δεν το ήξερε τι ακριβώς συμβαίνει, αν δεν το έψαχνε, αν δεν ενδιαφερόταν ή αν δεν είχε κάποιον γνωστό που ίσως θα μπορούσε να του μεταφέρει κάποιες πληροφορίες. Οπότε υπήρχε ούτως ή άλλως μια μεγάλη ανάγκη, ήταν ένας εκλογισμένος πληθυσμός. Δεν μπορώ να σας μιλήσω σίγουρα ούτε για το τι συμβαίνει στη Δυτική Όχθη, ούτε και στο Ισραήλ, γιατί δεν το έζησα και δεν μπορώ να έχω άποψη για κάτι τέτοιο. Το μόνο που μπορώ να σας μεταφέρω είναι αυτό που βλέπουμε στη Γάζα, αυτό που είδα και εγώ στη Γάζα και βεβαίως τι ακριβώς κάνουμε στην περιοχή αυτή. Θα τα λέω έτσι λίγο, γιατί μπορεί να ακουστώ και λίγο ότι θέλω να έχω μια λίγο πιο απομακρυσμένη θέση, αλλά δεν γνωρίζω. Και δεν θα σας μιλήσω καθόλου για το πολιτικό κομμάτι, γιατί νομίζω ότι ο καθένας έχει μια δική του άποψη. Αλλά από εκεί πέρα μπορώ να σας απαντήσω και σε οποιασδήποτε ερωτήσεις μπορείτε να έχετε για αυτά τα οποία έχω προσωπική εικόνα και προσωπική άποψη. Οπότε από το 1988 οι ομάδες μας δρούν απλά τον Οκτώβριο του 2023 αλλάξανε πάρα πολύ τα προγράμματα που είχαμε. Δηλαδή ασχολούμασταν στην αρχή με φυσιοθεραπεία, ασχολούμασταν με την αντιμικροβιακή δράση, προσπαθούσαμε να βοηθήσουμε στα χειρουργεία, να κάνουμε επαναρθρωτική χειρουργική για ανθρώπους που είχαν τραυματιστεί σε ατυχήματα ή σε επιθέσεις. Από τον Οκτώβριο του 2023 όλα αυτά αλλάξαν. Πρώτα απ' όλα αναγκαστήκαν όλες οι ομάδες μας, και μιλάμε περίπου, υπολογίστε 400 άτομα τοπικό προσωπικό και περίπου 20 διεθνές προσωπικό, να μεταφερθούν σιγά σιγά από το βορρά και το κεντρικό κομμάτι της Γάζας στο νότιο κομμάτι της περιοχής της Ράφα, που προφανώς το έχετε ακούσει όσοι λίγο ασχολείστε το τελευταίο διάστημα, όπου έχει εγκλωβιστεί περίπου τα 2 τρίτα του πληθυσμού, το 1,7 εκατομμύρια υπολογίστηκαν ότι βρεθήκαν στην περιοχή της νότιας Γάζας, από τα 2,2 εκατομμύρια, και προσαρμόσαμε πάρα πολύ και τις δράσεις. Γιατί από τις 36 δομές, τα νοσοκομεία τα οποία λειτουργούσαν, αυτή τη στιγμή λειτουργούν περίπου 25, βέβαια όλοι οι αριθμοί αυτοί αλλάζουν μέρα με τη μέρα. Δηλαδή το Αλσίφα, που ήταν από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία στο κέντρο της Γάζας, ουσιαστικά υπολειτουργούσε με κάποιο προσωπικό και δικό μας προσωπικό που είχε ξεμείνει γιατί είχε αποφασίσει να μείνει στην περιοχή αυτή. Αλλά σιγά σιγά αναγκάστηκε να κλείσει. Κάποια άλλα νοσοκομεία επαναλειτουργούν σιγά σιγά, αλλά μπορεί να χρειαστεί να ξανακλείσουν. Οπότε, ό,τι σας λέω είναι σχετικό. Και δυστυχώς αναγκαστήκαμε να στήσουμε και να υποστηρίξουμε δομές οι οποίες δεν πληρούσαν τις κατάλληλες προϋποθέσεις για να γίνει ένα νοσοκομείο όπως θα έπρεπε, γιατί ούτε ρεύμα υπάρχει από τον Οκτώβριο και όλα λειτουργούν είτε με γεννήτρια, με πάρα πολύ ακριβό βέβαια καύσιμο, οπότε δεν είναι και εύκολο να το βρούμε, ή με κάποια φωτοβολταϊκά τα οποία κρατούσαν για λίγες ώρες, αλλά αυτό ήταν για να φορτίσεις 2 τηλέφωνα και να δουλέψουν 2 υπολογιστές. Δεν ήταν για να μπορέσεις να λειτουργήσει ένα νοσοκομείο ή να γίνει
σε νευροπαθείς, σε οποιαδήποτε θεραπεία. Δηλαδή όλα αυτά καταλαβαίνουμε ότι ένα κομμάτι είναι πόσοι είναι οι νεκροί, ένα κομμάτι είναι πόσοι είναι οι τραυματίες, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι ξεχασμένων έμεσων θυμάτων, όπως είναι για παράδειγμα όλοι οι άνθρωποι που έχουν χρόνια νοσήματα. Μιλάμε για καρδιοπαθείς, μιλάμε για ανθρώπους που είναι καρκινοπαθείς, ανθρώπους που βέβαια έχουν διαβήτη, ανθρώπους που έχουν νευροπαθείς, και όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν ξεχαστεί. Γιατί τα νοσοκομεία έχουν γεμίσει, όχι μόνο από τραυματίες, αλλά ακόμα και από ανθρώπους που θεωρήσαν από την πρώτη στιγμή του πολέμου ότι ίσως να είναι τα πιο ασφαλή μέρη. Και έτσι επιλέξανε συνειδητά να πάνε να μείνουν κοντά στο νοσοκομείο ή μέσα στο νοσοκομείο, στην αυλή του νοσοκομείου, κάνοντας τη δουλειά των υγειονομικών πολύ, πολύ πιο δύσκολη. Γιατί ξαφνικά νοσοκομεία τα οποία είχαν 200 ανθρώπους μέσα και 200 άτομα προσωπικό, καταλήξανε να έχουν, και σας λέω αριθμούς πραγματικούς, 25.000, ένα συγκεκριμένο νοσοκομείο, το European Hospital στην περιοχή της Ράφα, 22 με 25.000 υπολογίζανε, και όπως καταλαβαίνετε ζούσαν είτε μέσα στο κτίριο του νοσοκομείου, είτε στον κήπο του νοσοκομείου, στην αυλή. Οπότε καταλαβαίνετε ήταν αδύνατο να υπάρχουν και όλα αυτά χωρίς να υπάρχει η κατάλληλη υποδομή για νερό, χωρίς να υπάρχει ρεύμα, και ούτε ο καθένας μπορούσε να μείνει σε ένα σωστό σπίτι. Και η περίοδος που ήμουν είχε και αρκετές βροχές, είχε κρύο, ερχόντουσαν και πάρα πολλοί άνθρωποι και κυρίως παιδιά ασθενείς και λόγω των συνθηκών που ζούσαν. Και βέβαια ο πολύ μεγάλος φόβος για τις επιδημίες, που όσο περνάει ο καιρός, και ο υποσιτισμός ήταν κάτι που ήταν άγνωστη λέξη για τους ανθρώπους στη Γάζα, και ξαφνικά αρχίσαμε να βλέπουμε σιγά σιγά ότι αυξάνονται τα κρούσματα. Δεν φτάσαμε σε κάποιο πολύ μεγάλο αριθμό, αλλά όσο περνάει ο καιρός, τόσο είναι αποκλεισμένοι άνθρωποι, είναι πιο πολύ μεγάλες πιθανότητες. Όλα αυτά βέβαια θα σας τα πω με μία επιφύλαξη, γιατί δεν μπορούσαμε να ξέρουμε τι συμβαίνει στο βόρειο κομμάτι της Γάζας. Γιατί η τροφή έφτανε στη Γάζα σε αρκετά ικανοποιητικό ποσοστό, βέβαια οι τιμές είχαν εκτοξευθεί, αλλά για το βόρειο, για το κεντρικό και το βόρειο κομμάτι δεν έχουμε ιδέα. Γιατί ήταν μπλοκαρισμένο και δεν επιτρεπόταν όχι μόνο γιατροί χωρίς σύνορα, ούτε τα Ηνωμένα Έθνη, κανείς δεν μπορούσε να έχει πρόσβαση εύκολη. Κάποιες φορές με συγκεκριμένες άδειες, με πολύ μεγάλη ταλαιπωρία και πάρα πολύ υπομονή, οι άνθρωποι και από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και από τα Ηνωμένα Έθνη προσπαθούσαν να στείλουν μερικά φορτηγά ώστε να βοηθήσουν λίγο την κατάσταση, γιατί δεν ξέρανε πώς ακριβώς επιβιώνουν αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί μετά από 2-3 μήνες τελειώσαν και τα αποθέματα που είχαν. Οπότε οι γιατροί χωρίς σύνορα, για να γυρίσω λίγο στις δράσεις μας, εστιάσαμε πιο πολύ στο να επαναλειτουργήσει, για παράδειγμα, 2 νοσοκομεία τα οποία βρισκόντουσαν στην περιοχή της Ράφα, τα οποία είχαν αδειάσει και είχαν σταματήσει από την αρχή του πολέμου, και να στήσουμε υπαίθρια κάποια νοσοκομεία σε μια περιοχή της Ράφα που είναι κοντά στην παραλία, που θεωρείται η πιο ασφαλής περιοχή, τουλάχιστον αυτό είχαμε καταλάβει και από τις ενημερώσεις του Ισραηλινού στρατού, ώστε ο κόσμος που είχε μαζευτεί εκεί να έχει πρόσβαση. Αλλά αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν ήταν εύκολο να γίνει όπως θα έπρεπε. Αλλά όταν βλέπαμε σε κάθε κλινική μας 600 άτομα την ημέρα, προσπαθήσαμε να εισαγάγουμε το κομμάτι του εμβολιασμού, γιατί τα παιδιά σταμάτησαν να εμβολιάζονται, εκτός από το να πηγαίνουν στο σχολείο βέβαια, που τα σχολεία είναι πλέον προσφυγική καταβληθμή, μέσα και έξω. Αλλά επίσης να δώσουμε μια βάση στην ψυχική υγεία, που ήταν κάτι εντελώς ξεχασμένο και το θεωρούσαμε δεδομένο ότι ο καθένας θα βρει την άκρη του, αλλά δεν είναι εύκολο. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να κοιμηθούν, υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να φάνε, υπάρχουν άνθρωποι που δυσκολεύονται πάρα πολύ για πράγματα που μπορούμε μόνο να τα φανταστούμε και όχι να τα καταλάβουμε αν δεν τα ζήσουμε. Που και εμείς που τα ζήσαμε δεν ήταν το ίδιο. Γιατί εμείς είχαμε όλη την αίσθηση ότι είμαστε για ένα μικρό χρονικό διάστημα και ανά πάση στιγμή μπορούμε να φύγουμε. Αν κάτι προκύψει, αν αρρωστήσουμε, οτιδήποτε. Δυστυχώς οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν αυτή την επιλογή. Όπως ο κ. Καδίλης, ουσιαστικά στην Ουκρανία έχει φύγει πάρα πολλοί κόσμος, υπολογίζεται περίπου, δεν ξέρω αν είναι αυτό, 10 εκατομμύρια. Στη Γάζα είναι εγκλωβισμένοι αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή δεν μπορούν να φύγουν, δεν μπορούν να πάνε κάπου. Και οι μόνες μετακινήσεις που κάνουν είναι εσωτερικά μέσα στη χώρα. Μέσα στη λωρίδα αυτή, από το βόρειο κομμάτι στο κεντρικό, από το κεντρικό στο νότιο, και τώρα φαίνεται από το νότιο στο κεντρικό πάλι, στο βόρειο, ψάχνοντας να βρουν το πιο ασφαλές μέρος που μπορούν να ζήσουν με την οικογένειά τους. Οπότε προσπαθήσαμε, για παράδειγμα, θα σας δώσω ένα νομίζω αρκετά χαρακτηριστικό και λόγω του ιατρικού προφίλ που έχετε, από ό,τι καταλαβαίνω, αρκετοί από εσάς. Στο νοσοκομείο, το Emirati Hospital, στο οποίο υποστηρίζουμε με την ομάδα την οποία βρισκόμουν, είχαμε περίπου 10 με 15 γεννήσεις την ημέρα. Λόγω της τρομακτικής αύξησης του πληθυσμού, ο αριθμός αυτός έφτασε να είναι περίπου 80 με 100 γεννήσεις την ημέρα. Χωρίς όμως να έχει αυξηθεί
η δυνατότητα υποδοχής των εγγύων γυναικών. Οπότε τι συνέβαινε, οι γεννήσεις γινόντουσαν πολλές φορές στο πάτωμα και όχι μόνο αυτό, αλλά αναγκαζόντουσαν από το νοσοκομείο να στέλνουν όλες τις γυναίκες που μόλις είχαν γεννήσει, μισή με μία ώρα, το πολύ 2 ώρες όσες είχαν κάνει καισαρική ή είχαν κάποια επιπλοκή ή σοβαρότερη επιπλοκή, γιατί δεν είχαν πού να τις κρατήσουν. Οπότε κάτι το οποίο θεωρήσαμε ότι ήταν προτεραιότητα δεν ήταν ένα επέμβημα απαραίτητα στο μεευτήριο, αλλά ήταν να στήσουμε μία μονάδα, μία προσωρινή μονάδα, η οποία έγινε πλέον κανονική μονάδα, μια πτέρυγα εκτός του νοσοκομείου στην αυλή, στην οποία κρατούσαμε όλες τις γυναίκες, ανεξαρτήτως πώς γεννήσανε, τουλάχιστον 12 ώρες και σε κάποιες περιπτώσεις 24-48 ώρες. Αυτό είναι απλά για να πάρετε λίγο μια ιδέα του πόσα απλά πράγματα που δεν θα τα φανταστούμε ποτέ, γιατί νομίζω υπολογίζονται περίπου 50.000 έγκυες γυναίκες στην Γάζα αυτή τη στιγμή. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι αριθμοί αυτοί από πίσω υπάρχουν άνθρωποι. Και όλοι οι άνθρωποι έχουν διάφορα θέματα που δεν είναι μόνο αυτό που θα ακούσουμε στο βομβαρδισμό, το αν σκοτώθηκε κάποιο από μια βόμβα που έπεσε, αλλά ούτε το σπίτι το οποίο χάθηκε, αλλά είναι και όλα τα προβλήματα ότι αν κάποιο είναι νεφροπαθής ή καρκινοπαθής και δεν μπορεί να πάρει τα φάρμακά του για ένα μικρό χρονικό διάστημα, καταλαβαίνετε ότι θα το πολεμήσει, θα βρει κάποιο τρόπο, ίσως να έχει και ένα μικρό απόθυμα. Από ένα σημείο και μετά όμως, πλέον θα πρέπει να σκεφτούμε ποια είναι η επόμενη μέρα για τους ανθρώπους αυτούς. Και δυστυχώς δεν φτάνουν καν να δουν την επόμενη μέρα, γιατί πρέπει να δουν τη σημερινή μέρα. Πώς θα επιβιώσουν αυτοί και η οικογένεια. Δεν ξέρω πόσα πολλά, γιατί είναι τόσα πράγματα που είπαμε. Ένα πράγμα που μου ήρθε όταν μιλούσε ο κ. Μπένος είναι ότι σε αυτόν τον πόλεμο είδαμε ότι στοχοποιήθηκαν πάρα πολύ ιατρικές δομές. Δυστυχώς δεν είναι η πρώτη φορά. Θα το πω λίγο από την εμπειρία μας από όλο τον κόσμο. Τα τελευταία 10 χρόνια περίπου υπάρχει μια έξαρση επιθέσεων σε ιατρικές δομές και συνειδητοποίησαμε ότι πλέον το να είναι κάποιο ιατρικό προσωπικό ή να φοράει το λογότυπο, το γιατρό χωρίς σύνορα, για παράδειγμα, πολλές φορές μπορεί να είναι και ανάποδο. Θυμάμαι όταν πρωτοξεκίνησα πριν από το 2004, όταν ξεκίνησα και πρωτοπήγα αποστολή, τις πρώτες 3-4 αποστολές, πάντοτε μου λέγανε θα είσαι πάντα με το μπλουζάκι, με το λογότυπο, νομίζω, ναι, το γιατρό χωρίς σύνορα. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί είναι ασφάλεια, υπάρχει σεβασμό συνήθως και από την ομάδα, από τα σύνορα ακόμα που θα μπει στο αεροδρόμιο και βεβαίως και στο δρόμο. Σιγά σιγά συνειδητοποίησα ότι σε όλο ένα και περισσότερες αποστολές έφτασε να είναι ανάποδο το μήνυμα. Θα πας με ένα μπλουζάκι το οποίο θα λέει αντίταση ή οτιδήποτε άλλο που να μην φαίνεται ποιος είσαι, γιατί αυτό μπορεί να είναι και στόχος για κάποιες χώρες, που μπορεί να μας έχουν απαγορεύσει τη λειτουργία, που μπορεί να έχουν στοχοποιήσει γιατί έχουμε πάρει μια θέση που βοηθάμε και τη μία και την άλλη πλευρά σε μια χώρα που υπάρχει ένας εμφύλιος. Και έτσι βλέπουμε ότι υπάρχουν περιοχές όπως το Αφγανιστάν. Το 2015 είχαμε πολύ συγκεκριμένο βομβαρδισμό από τις ΗΠΑ που το αποδέχτηκαν ότι ήταν τότε μια λάθος πληροφόρηση, που ήταν οι Ταλιμπάν τότε που είχαν τη συγκεκριμένη περιοχή του Κουντούζ που υπήρχε μεγάλη παρουσία και θεωρήσαν ότι αυτή η περιοχή και το συγκεκριμένο νοσοκομείο, εφόσον μπορεί να έχει και ασθενείς που μπορεί να είναι Ταλιμπάν, σημαίνει ότι είναι ένας πολύ καλός λόγος να βομβαρδιστούν. Ζητήθηκε βέβαια συγγνώμη μετά, αφού όπως υπήρχαν κάποια θύματα, αφού ο κόσμος δεν μπορούσε να καταλάβει για ποιον λόγο ένα νοσοκομείο μπορεί να είναι στόχος. Και το ίδιο έχει συμβεί δυστυχώς και στη Συρία και συνεχίζει να συμβαίνει, στην Ιεμένη. Οπότε δεν είναι κάτι πολύ καινούργιο πρωτόγνωρο, απλά τώρα το βλέπω πολύ πιο έντονα, γιατί πολλές φορές και το Ισραήλ το δηλώνει, ότι θεωρεί ότι υπάρχουν θύλακες της Χαμάς και είναι ένας από τους βασικούς λόγους που θα πρέπει να στοχοποιηθούν και κανείς δεν ασχολείται. Απλά για τον κόσμο είναι πολύ δύσκολο να το αποδεχτεί, γιατί θεωρεί ότι όταν είναι ένα νοσοκομείο που υπάρχουν υγειονομικοί, που υπάρχουν ασθενείς, που υπάρχουν τραυματίες, ότι θα είναι ίσως όντως το τελευταίο. Δεν μπορώ να σας πω ότι ακριβώς συμβαίνει και τι θα συμβεί. Νομίζω ότι μιλάω πάρα πολύ, οπότε δεν ξέρω αν υπάρχουν ίσως κάποιες ερωτήσεις που μπορεί να είναι λίγο πιο διαδραστικό και λίγο πιο ενδιαφέρον και να σας απαντήσω σε πράγματα που μπορεί να σκέφτεστε ή να έχετε μια διαφορετική εικόνα από αυτά που σας λέω. Αν μετακινήσουμε το μήκος και μετά δεν είναι να κάνουμε. Ναι, δεν είναι πρόβλημα. Θέλει να δει κάτι από τις φωτογραφίες. Όχι, εντάξει, υπάρχουν κάποιες φωτογραφίες, μπορεί να το δούμε και μετά, δεν ξέρω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Βασίλη τον Στραβαρίδη. Νομίζω θα δοθεί ευκαιρία και μέσω των ερωτήσεων να μας πει πολλά περισσότερα για την κατάσταση εκεί, για το τι συμβαίνει εκεί, τη μαρτυρία του. Θα ήθελα να δώσω σε αυτό το σημείο, αν μας ακούει, τον λόγο στον Νίκο τον Χατζαράκη,
Ο Νίκος ο Χατζαράκης είναι επίκουρος καθηγητής πολιτικής οικονομίας στο The New School for Social Research στη Νέα Υόρκη. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι απόφοιτος εδώ από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, από το τμήμα φυσικής, αν δεν κάνω λάθος, και το τμήμα πολιτικών επιστημών. Ένας απόφοιτός μας, ο οποίος διακρίνεται στο εξωτερικό και ο οποίος και λόγω κουβαλώντας και την εμπειρία του από την Ελλάδα έχει ενεργό συμμετοχή και εμπλοκή με το πανεπιστημιακό φοιτητικό κίνημα στις Ηνωμένες Πολιτείες, το κίνημα αυτό αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό. Νίκο, ο λόγος σε σένα. Θα ανοίξω τα ηχεία στην αίθουσα για να ακούνε οι συνάδελφοι, οπότε θα έχω κλειστό το μικρόφωνο. Δεν σημαίνει ότι δεν σε ακούμε, δεν θα αντιδρώ. Σε ακούμε με πολύ προσοχή. Έγινε, ευχαριστώ, και ελπίζω ότι ακούγουμε καλά. Όχι, εντάξει, το τρέξιμο που είδα ήταν διαφορετικό. Προσπαθώ να σκεφτώ πώς να ξεκινήσω. Θα μου επιτρέψετε μια μικρή παρέκκληση πριν αρχίσω να μιλάω για το κίνημα που εκδηλώθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες, στα Πανεπιστήμια των Ηνωμένων Πολιτειών, με αφορμή την εισαγωγή που έκανε ο Ηλίας. Κυρίως γιατί υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία νομίζω ότι δεν έχουμε πλήρως κατανοήσει σε αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα. Ή τέλος πάντων τα ξέρουμε, αλλά τα ξέρουμε λίγο θολά. Το πρώτο πράγμα το οποίο θα ήθελα, ας πούμε, να αναφερθώ είναι ότι στην περίπτωση της Παλαιστίνης, των Παλαιστινιακών εδαφών, μιλάμε για κατοχή. Αυτός είναι ένας νομικός όρος, τον οποίο να τον θυμόμαστε. Και το έδαφος της Γάζας και το έδαφος της Δυτικής Όχθης, όπως έχει διαμορφωθεί μετά το 67-68, είναι κατεχόμενα εδάφη. Δεν ανήκουν στο Ισραήλ, δεν θα έπρεπε να έχει εξουσία η κυριαρχία ή οτιδήποτε το Ισραήλ πάνω τους, και στο βαθμό που είναι κατεχόμενα έχει υποχρέωση το Ισραηλινό κράτος να τους παρέχει οποιαδήποτε βοήθεια, παραδείγματος χάρη ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Και είναι χαρακτηριστικό ότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε συνεχή έλλειψη φαρμάκων. Φαρμάκων για καρκινοπαθείς, για νεφροπαθείς, για καρδιοπαθείς και ούτω καθεξής, ή φοβερές καθυστερήσεις στην παράδοση εμβολίων για τον COVID. Ε, και αυτό είναι διαφορετικό από το καθεστώς apartheid που υπάρχει εντός του Ισραήλ, στους μη Ισραηλινούς, μη Εβραϊκούς, ας πούμε, πληθυσμούς που ζουν εκεί. Όχι μόνο μουσουλμάνους, χριστιανούς, Άραβες, αλλά και Βεδουίνους και Σαμαρίτες και ούτω καθεξής. Και να κάνω και ένα ακόμα σχόλιο, επειδή ακριβώς μιλώντας ως καθηγητής πολιτικής οικονομίας και επειδή είχαμε αυτή τη συζήτηση στο The New School αρκετές φορές, το ζήτημα της δημιουργίας του κράτους του Ισραήλ και της εξέλιξης του κράτους του Ισραήλ, όπως το βλέπουμε σήμερα, ήταν ταυτόχρονα και μια διαδικασία βίαιης, καταρχήν προλεταριοποίησης ενός μεγάλου αριθμού του πληθυσμού και των Παλαιστινίων που έμειναν στα εδάφη και των εβραϊκών πληθυσμών, των λεγόμενων Χαζρεντίμ, αν δεν κάνω λάθος, που ήρθαν από τη Μέση Ανατολή, και ταυτόχρονα μιας βίαιης πρωταρχικής ισόρευσης κεφαλαίου και γης, το οποίο συνέβη εκεί πέρα όταν διαλύθηκε το λεγόμενο Mandate of Palestine. Και το τελευταίο που θα ήθελα στην παρέκκληση αυτή να αναφέρω είναι ότι επειδή ίσως το βασικότερο ζήτημα, το βασικότερο υπόβαθρο όλων των πολιτικών είναι η οικονομία, πρέπει να έχουμε κατά νου τις φοβερές διασυνδέσεις που υπάρχουν μεταξύ εταιριών, μεγάλων εταιριών όπως η Google, όπως η Chevron κτλ. Με το Ισραήλ, συγκεκριμένα όμως με τον Ισραηλινό στρατό, με το IDF, και με τους παράνομους επικισμούς στη Δυτική Όχθη. Και γιατί θέλω να το αναφέρω αυτό, διότι στην πραγματικότητα ένα από τα βασικά ζητήματα και βασικό αίτημα των φοιτητών στις κινητοποιήσεις που είδαμε στις Ηνωμένες Πολιτείες είχε να κάνει ακριβώς με αυτό το πράγμα. Τώρα να σας μεταφέρω λίγη από την εμπειρία που είχα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Καταρχήν, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν παράδοση αγώνων, παρότι δεν τους πολύ βλέπουμε στην Ευρώπη. Δεν έχουν όμως την παράδοση μαζικών πορείων, χιλιάδες άτομα που βλέπουμε, παραδείγματος χάρη, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε μεγάλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, στο Παρίσι, στο Λονδίνο,
στη Μαδρίτη και ούτω καθεξής. Ωστόσο, υπήρξε έντονη κινητοποίηση σε κάποιες πόλεις. Είμαι στη Νέα Υόρκη, ήταν από τις βασικές πόλεις που είχε τέτοιες κινητοποίησεις. Ήδη από τις πρώτες μέρες αυτού που χαρακτηρίστηκε πόλεμος, προσωπικά δεν θέλω να το χαρακτηρίζω πόλεμο, γιατί δεν νομίζω ότι είναι πόλεμος. Ο πόλεμος είναι μεταξύ ισομερών δυνάμεων, να το πούμε έτσι. Ε, Αναφέρονταν η λέξη γενοκτονία, αναφέρονταν η λέξη εθνοκάθαρση από την πολύ αρχή, και από την πολύ αρχή τα κινήματα αυτά πολεμήθηκαν. Σε ό,τι αφορά το ακαδημαϊκό, την κατάσταση στα πανεπιστήμια, υπήρχαν ορισμένες οργανώσεις, φοιτητικές οργανώσεις, όπως το Students for Justice in Palestine, οι φοιτητές για δικαιοσύνη στην Παλαιστίνη, και το Jewish Voices for Peace, οι εβραϊκές φωνές για την ειρήνη, οι οποίες ήταν κατοχυρωμένες, ήταν αναγνωρισμένες από τα πανεπιστήμια ως φοιτητικές ομάδες, και στο Columbia και στο Yale και στο Harvard, σε όλα αυτά τα πανεπιστήμια, στο NYU, και οι οποίες δέχτηκαν τρομερό πόλεμο επίσης από την πρώτη στιγμή. Διότι και επιστολές διαμαρτυρίας και συζητήσεις και διάφορες αντίστοιχες εκδηλώσεις με αυτήν, ακόμα και κινητοποιήσεις όπως το να γίνει όχι μια πορεία, συνήθως μια πικετοφορία. Αυτό που κάνουν στην Αμερική είναι να στέκονται μπροστά στις πόρτες των πανεπιστημίων και να γυρνάνε γύρω-γύρω με πλακάτ και φωνάζοντας συνθήματα. Είχαμε από την πρώτη μέρα τέτοιες κινήσεις. Και κάποιες με έναν πιο ακαδημαϊκό μανδύα και καθαρά κινητοποιήσεις των φοιτητικών αυτών οργανώσεων. Δημιουργήθηκαν και οργανώσεις μελών ΔΕΠ, το Faculty for Justice in Palestine, ας πούμε, το οποίο έχει παράρτημα στο New School που ήμουν εγώ, που είμαι ακόμα, συγγνώμη. Και αυτές οι ομάδες δέχτηκαν πόλεμο από την πρώτη μέρα από τα πανεπιστήμια και ιδιαίτερα από τους ευαγείς χρηματοδότες, ας το πω έτσι, των πανεπιστημίων αυτών. Χαρακτηριστική περίπτωση είναι αυτή που είδαμε, αν θυμάμαι καλά, στο Harvard, που περιφέρανε τα στοιχεία τους και τις φωτογραφίες τους με φορτηγά των φοιτητών που κινητοποιούνταν. Αντίστοιχα σκηνικά έχουμε δει σε όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια και όχι μόνο της Αμερικής, που προσπάθησαν να θέσουν αυτό το ζήτημα και να κινητοποιήσουν τους φοιτητές τους. Οι, ας το πούμε έτσι, επικεφαλής αυτών των κινητοποιήσεων στοχοποιήθηκαν από την πρώτη μέρα. Στο The New School που δουλεύω εγώ είχαμε τη χρήση του λεγόμενου Title IX. Αυτό είναι κάτι αντίστοιχο, ένας κανονισμός για τη στοχοποίηση και την χρήση λόγου βίας, ας το πούμε έτσι, υποκίνηση σε βία. Είχαμε τη χρήση αυτού κατά και μελών ΔΕΠ και φοιτητών, οι οποίοι ασχολούνταν με το ζήτημα και ενεργά μιλούσαν για αυτό, οργάνωναν δράσεις και το καθεξής. Οπότε οι κινητοποιήσεις αυτές δεν ήρθαν ως κεραυνός εν αιθρία, δηλαδή δεν ξύπνησαν μια μέρα οι φοιτητές του Columbia ή του NYU και είπαν ωραία, θα στήσουμε αντίσκηνα εδώ πέρα και θα κάνουμε κάτι. Ήταν κινητοποιήσεις οι οποίες εντός εισαγωγικών προετοιμάζονταν από καιρό. Υπήρχαν δράσεις και πιο πριν, πιο μαλακές αν θέλετε, πιο ήπιες, και πολλές φορές και εμένα, να στο πω έτσι πάλι, ακαδημαϊκό μανδύα, δηλαδή κάναμε στρογγυλές τράπεζες, σεμινάρια και το καθεξής, αλλά υπήρχαν δράσεις. Αυτό νομίζω το οποίο στην πορεία κατάλαβαν αυτές οι φοιτητικές οργανώσεις ήταν αφενός ότι με τέτοιες ήπιες δράσεις δεν γινόταν και πολλά πράγματα. Απέναντίας στοχοποιούνταν οι υπεύθυνοι, οι επικεφαλείς τους και δυσκολεύαν όλο και περισσότερο οι δράσεις τους. Αφετέρου ότι υπάρχει ένα σημείο στο οποίο όχι μόνο μπορούν να ασκήσουν πίεση, αλλά και στο οποίο μπορούν να προκαλέσουν μια διαφορά. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να αναφέρω τα αιτήματα, τα οποία πάνω κάτω σε όλα τα πανεπιστήμια ήταν τρία. Υπήρχαν κανένα δυο άλλα αιτήματα ανάλογα με το πανεπιστήμιο, αλλά τρία ήταν τα βασικά. Το πρώτο ήταν υποστήριξη του λεγόμενου ακαδημαϊκού μποϊκοτάζ. Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα το οποίο το έχει θέσει το BDS, το κίνημα BDS, Boycott, Divestment and Sabotage, if I remember correctly, για το πώς μπορούν οι ακαδημαϊκοί στην περίπτωσή μας να μποϊκοτάρουν ιδρύματα είτε στο κράτος του Ισραήλ είτε εκτός του κράτους του Ισραήλ που συνεργάζονται ενεργά με το κράτος του Ισραήλ και ιδιαίτερα σε δράσεις όπως τους παράνομους επικισμούς. Το οποίο υπάρχουν τρόποι να γίνει και χωρίς να θυχτούν άτομα. Δηλαδή δεν γίνεται μποϊκοτάζ απέναντι σε συναδέλφους που δουλεύουν στο Ισραήλ, γίνεται μποϊκοτάζ απέναντι στα ιδρύματά τους, στο βαθμό που τα ιδρύματα αυτά συμμετέχουν ενεργά στη γενοκτονία αυτή τη στιγμή. Το δεύτερο αίτημα ήταν η αποεπένδυση, το divestment.
Επειδή τα περισσότερα πανεπιστήμια στην Αμερική είναι ιδιωτικά, ή ακόμα και αν δεν είναι ιδιωτικά, λειτουργούν στην πραγματικότητα με όρους ελεύθερης αγοράς, ένα μέρος της περιουσίας τους είναι μοιρασμένο σε διάφορες επενδύσεις. Πολλές από αυτές τις επενδύσεις είναι σε εταιρείες όπως αυτές που ανέφερα, η Google, παραδείγματος χάρη, η Chevron, η Booking, η Airbnb και ούτω καθεξής, οι οποίες δραστηριοποιούνται είτε στα κατεχόμενα, στους παράνομους επικισμούς στη Δυτική Όχθη, είτε έχουν άμεση συνεργασία με τον Ισραηλινό στρατό και άρα βοηθάν στην τέλεση της γενοκτονίας. Ε, οπότε, βασικό αίτημα ήταν να αποεπενδύσουν τα πανεπιστήμια από αυτές τις επιχειρήσεις. Ένα πολύ ρεαλιστικό αίτημα, διότι καταρχήν βρίσκεται στον έλεγχο των πανεπιστημίων. Δεν ζήτησαν οι φοιτητές μαξιμαλιστικά τα πανεπιστήμια να μπουν μπροστά και να πούν σταμάτα τη γενοκτονία Νετανιάχου. Είπαν, θέλουμε στο βαθμό που μπορούμε να μην χρηματοδοτούμε, να μην υποστηρίζουμε εμείς εδώ αυτό που γίνεται. Μπορώ να σας πω και ένα νούμερο, γιατί ψιλοκυκλοφόρησε από το συνολικό πακέτο επενδύσεων του New School, αυτές οι εταιρείες είναι κάτω από το 1%, οπότε μπορεί να γίνει αύριο, κυριολεκτικά, χωρίς να ζημιωθεί κανένας. Και είναι ένα πολύ μικρό συμβολικό κομμάτι, αλλά πραγματικά φαινόταν και από τον τρόπο που το συζητούσαν οι φοιτητές ότι δεν θέλουμε να λερώνουμε τα χέρια μας, θέλουμε έστω και ηθικά να είμαστε απέναντι σε αυτό που γίνεται, αυτή τη μικρή διαφορά. Και βέβαια το τρίτο αίτημα ήταν να υπάρξει στήριξη και αλληλεγγύη προς τους διοκόμενους φοιτητές, διότι όπως είδατε και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στα μέσα μαζικής επικοινωνίας, από την πρώτη μέρα οι διαδηλώσεις αυτές, οι κινητοποιήσεις αυτές χτυπήθηκαν αύριο. Τι άλλο να σας πω. Μπορώ να σας περιγράψω κάποια σκηνικά, αν θέλετε, από το πώς γίνονταν αυτές οι δράσεις. Αυτό που συνέβαινε στα περισσότερα πανεπιστήμια ήταν κάτι αντίστοιχο αυτού που εμείς τα λέγαμε κατάληψη σε κλίμα ελληνικών πανεπιστημίων. Βέβαια, λόγω του καθεστώτος εκεί δεν είναι εύκολο να καταλάβεις κτίρια του πανεπιστημίου και να σταματήσεις πλήρως τη λειτουργία τους. Αυτό θα σε δυναμούσε με ε, διατάραξη ησυχίας, σίγουρα διατάραξη ειρήνης και προφανώς φθορά ξένης περιουσίας και ούτω καθεξής, οπότε θα πήγαινε στη φυλακή την προηγούμενη μέρα. Αυτό που γίνονταν λοιπόν ήταν ότι στείνονταν αντίσκηνα είτε στους προαύλιους χώρους είτε στα λόμπις τους, σε κάποιο κοινόχρηστο χώρο των κτίριων, αναρτούνταν αφίσες με συνθήματα και το καθεξής, ώστε να γίνεται εμφανής η αντίδραση των φοιτητών και η στήριξή τους στη κινητοποίηση αυτή. Πολλοί φοιτητές μέναν τα βράδια εκεί πέρα. Και βέβαια ο στόχος ήταν ακριβώς να υποδηλώνουν την παρουσία τους. Ένα τεράστιο ζήτημα για το πώς αντιλαμβανόμαστε τους κοινόχρηστους και όχι ακριβώς δημόσιους χώρους στα ιδιωτικά πανεπιστήμια έπαιξε ρόλο εδώ πέρα. Βασικό απαιτούμενο των φοιτητών απέναντι στη διοίκηση του πανεπιστημίου να θέλουμε να φαινόμαστε, θέλουμε να είμαστε στο ισόγειο μπροστά στην τζαμαρία του λόμπι με τις αφίσες μας, ώστε να δείχνουμε στον κόσμο τι γίνεται. Γίνονταν κάποιες δράσεις, υπήρχαν ομιλίες από ακτιβιστές, από μέλη ΔΕΠ που ήμασταν σύμφωνοι προς τον αγώνα, που υποστηρίζαμε τον αγώνα, κάποιες συναυλίες, αυτοοργανωμένα μαθήματα θα μπορούσαμε να το πούμε, όπου μάθαιναν στους φοιτητές πώς γίνεται μια διαδήλωση καταρχήν, πώς να μην συλληφθούν αν τους πετύχει η αστυνομία στον δρόμο ή αν συλληφθούν ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουν. Τους μάθαιναν συνθήματα στα αραβικά. Ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον μάθημα όπου φοιτητές με αραβική καταγωγή τους μάθαιναν τι σημαίνουν διάφορα από τα συνθήματα που ακούγαμε. Και διάφορες βέβαια συζητήσεις ιστορικές, πολιτικές, κοινωνιολογικές πίσω από το ζήτημα αυτό, από την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, τα κατεχόμενα και ούτω καθεξής. Κάθε μέρα υπήρχε τουλάχιστον μία πικετοφορία μπροστά στην κεντρική είσοδο του Πανεπιστημίου. Δεν ξέρω αν θέλω να μπω στη διαδικασία του τι σημαίνει peaceful protest και τι όχι, γιατί νομίζω ότι είναι μια παραπλανητική, αλλά με βάση το τι θα όριζε η αστυνομία το NYPD στην περίπτωσή μας ως peaceful protest, ως ειρηνική διαμαρτυρία, νομίζω ότι όλες οι διαμαρτυρίες ήταν ειρηνικότατες. Δεν υπήρξαν ποτέ εκτεταμένα. Δεν υπήρχαν περιστατικά βίας, για να είμαστε ξεκάθαροι. Δεν υπήρχαν περιστατικά στοχοποίησης. Απέναντίας, οι φοιτητές είχαν μια οργάνωση υποδειγματική με ανθρώπους οι οποίοι
περιφρουρούσαν την πικετοφορία ώστε να εμποδίζουν συμβάντα σύγκρουσης με περαστικούς οι οποίοι έρχονταν πιο επιθετικά και ζητούσαν το λόγο από τους φοιτητές γιατί είστε εδώ. Ε, τι ήθελα να πω σε αυτό το ζήτημα. Βασικό στοιχείο των διαδηλώσεων στην Αμερική είναι ότι τα πάντα παρακολουθούνται. Και υπάρχει και το λεγόμενο doxing. Doxing είναι ουσιαστικά ότι οι περαστικοί, κατά πόσον το κάνουν εκούσια ή ακούσια μια καλή συζήτηση, έρχονται με το κινητό τους, τραβάν βίντεο και φωτογραφίες των παρευρισκομένων, των διαδηλωτών, οι οποίες στη συνέχεια είτε αποστέλλονται κάπου, είτε αναρτώνται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι να στοχοποιούνται. Είχαμε ακούσει τρομερές φήμες ότι αυτό το πράγμα στην πραγματικότητα γίνεται ξεκάθαρα εκούσια, ακόμα και ότι υπάρχουν τιμές ανακεφάλι, ότι θέλουμε τα στοιχεία αυτών των ανθρώπων ώστε να μπορέσουμε στη συνέχεια να τους στοχοποιήσουμε. Και υπήρχε μια υποδειγματική οργάνωση των φοιτητών στο να εμποδίζουν αυτούς τους ανθρώπους χωρίς να έρχονται σε συμπλοκή μαζί τους, να τους εμποδίσουν να στοχοποιήσουν άτομα από τη διαδήλωση. Υπήρξαν ζητήματα αντιδιαδήλωσης, υπήρξαν ομάδες ανθρώπων τους οποίους χαλαρά τους ονομάζαμε σιωνιστές, δεν ξέρω. Δεν θα ήθελα επίσης να μπω τόσο πολύ στη διαδικασία του να συζητήσω μάλλον τι ακριβώς σημαίνει αυτό, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ ευρύτερο ζήτημα. Άνθρωποι οι οποίοι έρχονταν, κατηγορούσαν τους διαδηλωτές ότι είναι τρομοκράτες και ότι τους οργανώνει η Χαμάς και ότι θέλουν το θάνατο των παιδιών και το βιασμό των γυναικών και ούτω καθεξής, τον торματισμό των Εβραίων στο Ισραήλ και δεν ξέρω τι άλλο, οι οποίοι σε ορισμένα πανεπιστήμια κάναν τρομερή ζημιά, δηλαδή επιτέθηκαν στους διαδηλωτές, τους χτύπησαν, κατέστρεψαν τις σκηνές τους με την αστυνομία απλά να παρακολουθεί, πράγματα που νομίζω τα έχουμε δει σε πολλές αντίστοιχες περιπτώσεις. Και στη συνέχεια είδαμε σε πάρα πολλά από αυτά τα πανεπιστήμια, με αφορμή ακριβώς αυτά τα σκηνικά βίας, τα οποία δεν προκύψαν από την ίδια την κινητοποίηση των φοιτητών, αλλά από εξωτερικούς δράστες, η αστυνομία να εισβάλλει μέσα και να διαλύει τα encampments, τους καταβλισμούς και να συλλαμβάνει πολλούς φοιτητές. Στην περίπτωση του New School είχαμε μια κλιμάκωση ένα βράδυ Πέμπτης και την επόμενη μέρα το πρωί στις 7 το πρωί λάβαμε ενημέρωση ότι η πρόεδρός μας κάλεσε το NYPD, ενώ μας έλεγε όχι, δεν πρόκειται, δεν θα συλλάβω ποτέ φοιτητές κτλ. Και 7.30 ώρα το πρωί μαζέψανε 53 άτομα στο Σωρό. Να προσθέσω επίσης ότι το New School μέχρι τις προάλλες είχε faculty encampment, δηλαδή μετά τη διάλυση των φοιτητικών, της φοιτητικής κατασκήνωσης, ας το πούμε έτσι, ορισμένα μέλη ΔΕΠ κατασκήνωσαν στο λόμπι με τα ίδια αιτήματα, ναι, το οποίο έχασα τα νέα γιατί είμαι εκτός Αμερικής αυτή τη στιγμή, επίσης διαλύθηκε με αρκετά βίαιο τρόπο και με ένα αρκετά ύπουλο ρόλο της φύλαξης. Δεν ξέρω αν υπήρξε αντίστοιχο faculty encampment σε άλλο πανεπιστήμιο. Θα σας δώσω όμως ένα στοιχείο, γιατί έγινε μια σύγκριση κάποια στιγμή αυτών των κινητοποιήσεων στην Αμερική τώρα με τις κινητοποιήσεις το 67 για το Βιετνάμ, στα 7-68. Για το Βιετνάμ ήταν ένα ζήτημα το οποίο αφορούσε τους Αμερικάνους, διότι ήταν οι ίδιοι που σκοτώνονταν στο Βιετνάμ, αφορούσε ένα μεγάλο μερίδιο της αστικής τάξης και των μεγάλων μέσων ενημέρωσης όπως New York Times και Washington Post που θέλαν αλλαγή στην κυβέρνηση, και οι κινητοποιήσεις έγιναν σε 2-3 μεγάλα πανεπιστήμια. Columbia, Harvard, αν θυμάμαι καλά. Την τελευταία φορά που είδα τα νούμερα πριν αρχίσουν τα encampments να διαλύονται το ένα πίσω από το άλλο από την αστυνομία, μιλούσαμε για 120 πανεπιστήμια τα οποία είχαν ενεργά encampments από φοιτητές σε όλη τη χώρα. Και όχι μόνο στην ανατολική, βόρειο-ανατολική ακτή, όπου όλα τα Ivy League σχεδόν συμμετείχαν, και πάρα πολλά πανεπιστήμια σε πόλεις όπως η Νέα Υόρκη, που είναι σχετικά προοδευτικές. Μιλάμε για πανεπιστήμια στο Τέξας, στο Λος Άντζελες, στην Καλιφόρνια, σε μέρη τα οποία είναι κατεξοχήν συντηρητικά και στα οποία ποτέ δεν είχαμε αντίστοιχες κινητοποιήσεις. Ψάχνοντας να βρω γιατί συμβαίνει αυτό, συνειδητοποίησα το εξής, και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον να υποθεί, νομίζω. Υπάρχει μια σύγκρουση γενναιών στην Αμερική αυτή τη στιγμή, το οποίο θα παίξει μεγάλο ρόλο και στα επερχόμενα πολιτικά τεκτενόμενα, π.χ. στις άμεσες εκλογές.
Ε, η νεολαία αυτή τη στιγμή δεν μπορεί με τίποτα να δεχτεί τα όσα αποδέχονταν οι γονείς τους. Αυτό είναι ακόμα πιο έντονο στις οικογένειες που έχουν εβραϊκή καταγωγή. Νομίζω ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος των νεαρών Αμερικανοεβραίων εναντιώνεται ανοιχτά στο Ισραήλ και στις πολιτικές που ακολουθεί το κράτος του Ισραήλ, ενώ οι γονείς τους και οι παππούδες τους, ακόμα και οι πιο προοδευτικοί αριστεροί έως και κομμουνιστές Αμερικανοεβραίοι, ένιωθαν μια κάποια σύνδεση με αυτό το κράτος. Αυτή η σύνδεση δεν υπάρχει πλέον. Ε, και αυτό θα παίξει το ρόλο του, νομίζω, στο τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Ε, Θέλω να πω κάτι ακόμα. Ναι. Επίσης να πω ότι δεν έχουμε πλέον τέτοιες κινητοποίησεις μόνο στην Αμερική. Έχουμε τέτοιες κινητοποίησεις στο Ηνωμένο Βασίλειο, μέχρι King's College Cambridge. Έχουμε στην Αυστραλία, έχουμε στην Ιρλανδία. Οι φοιτητές του Trinity College του Δουβλίνου, του αρχαιότερου πανεπιστημίου στην Ιρλανδία, πέτυχαν από επένδυση μετά από ένα encampment. Έχουμε τέτοιες κινητοποίησεις στη Γερμανία. Έχουμε τέτοιες κινητοποίησεις στη Σουηδία, στον Καναδά. Έχουμε σε αρκετές χώρες, πολύ λιγότερες μεν από την Αμερική, αλλά έχουμε τέτοιες κινητοποίησεις. Ακόμα και σε χώρες όπως η Γερμανία, που μέχρι τώρα δεν είχαν δείξει αντίστοιχη στάση σε αυτό το ζήτημα. Ε, και όλες ξεκινάνε από τα πανεπιστήμια. Ε, και νομίζω ότι αυτό έχει ένα ενδιαφέρον να δούμε κάποια από τα βήματα που γίναν τώρα τελευταία. Παραδείγματος χάρη ότι χώρες όπως η Ισπανία και η Ιρλανδία και η Νορβηγία αναγνωρίσαν ή θα αναγνωρίσουν άμεσα το κράτος, το Παλαιστινιακό κράτος. Δεν νομίζω ότι αυτή η κίνηση θα γινόταν αν δεν υπήρχε είτε η αντίστοιχη πίεση από τα κάτω, είτε η σιγουριά των κυβερνήσεων ότι ο λαός το θέλει. Ότι ο λαός δεν θα διαφωνήσει με αυτή την κίνηση. Επειδή διαβάζω τις Irish Times, γιατί έχω σχέση με το Trinity College, υπάρχουν πολλοί Ιρλανδοί εβραϊκής καταγωγής που διαφωνούν και σε αρκετά υψηλές θέσεις με αυτή τη δράση, με την κίνηση της Ιρλανδικής κυβέρνησης. Όμως νομίζω ότι στην πλειοψηφία είναι μαζί τους και γι' αυτό το κάνανε, γιατί υπάρχει αυτή η πίεση. Ε, Είδαμε ένα αίτημα του εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου να συλληφθούν ο Νετανιάχου και ο Γκάλαντ, ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ. Ε, και το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης και το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εδώ και χρόνια εξετάζουν περιστατικά παραβίασης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, π.χ. με τους παράνομους επικισμούς στη Δυτική Όχθη. Μέχρι τώρα φοβούνταν πάρα πολύ να μπουν τόσο ανοιχτά σε μια τέτοια κίνηση, διότι πάντα υπήρχε απειλή κυρώσεων, με χαρακτηριστικότερη περίπτωση την ευθεία απειλή από τον Ντόναλντ Τραμπ όταν ήταν πρόεδρος, ότι θα επιβάλλει κυρώσεις προσωπικά στους δικαστές, αν προχωρήσουν σε εντάλματα σύλληψης κατά μελών της κυβέρνησης του Ισραήλ ή των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Πλέον είδαμε να γίνεται. Δεν νομίζω ότι θα παίρνανε το ρίσκο να το κάνουν αν δεν υπήρχε η πίεση από τα κάτω. Και για να το κλείσω, γιατί νομίζω ότι είπα αρκετά, τρόποι δράσης υπάρχουν. Πολύ βασικό πράγμα ότι τα αιτήματα ήταν αρκετά απλά και ήταν πραγματοποιήσιμα αιτήματα, δηλαδή ζητάμε μποϊκοτάζ, ζητάμε από επένδυση, ζητάμε κάτι που ο πρίτανής μας ή ο πρόεδρος μας μπορεί να το κάνει, αν το θέλει, και τον φέρνουμε και σε ένα ηθικό δίλημμα, αν θέλετε. Θέλουμε να είμαστε μέτοχοι αυτού του πράγματος, όσο και στο ελάχιστο ή όχι. Και υπάρχει η πίεση αυτή δουλεύει, έστω και ελάχιστα. Υπάρχουν πανεπιστήμια που δέχτηκαν τη συζήτηση, που θα προχωρήσουν σε αποεπένδυση. Το New School, παρότι διέλυσε το encampment, θα προχωρήσει στην αποεπένδυση. Η συζήτηση είναι ακόμα ανοιχτή. Το Πανεπιστήμιο του Rhode Island, το Μεθοδιστικό Πανεπιστήμιο της Ανατολικής Αχθής έχουν μπει σε αυτή τη συζήτηση. Το Trinity College, όπως ανέφερα, νομίζω αρκετά βρετανικά πανεπιστήμια θα μπουν σε αυτή τη συζήτηση. Το Humboldt, παρότι είδαμε τη σύγκρουση, αρνήθηκε να αφήσει την αστυνομία να μπει μέσα. Δεν θέλουν πιθανόν να θέλουν και αυτοί μια τέτοια συζήτηση να ανοίξει ή να πιεστούν να ανοίξει μια τέτοια συζήτηση. Και το πολύ βασικό, το οποίο το είδα στην κινητοποίηση των φοιτητών, επειδή αντίστοιχε κινητοποίησει οι φοιτητέ είχαν και το 2008 στη Νέα Υόρκη, με το Occupy Wall Street και μετά. Αυτή τη φορά υπάρχει οργάνωση. Και αυτό είναι πολύ βασικό. Αυτές οι κινητοποίησεις πρέπει να γίνονται οργανωμένα. Πρέπει, όταν κατεβαίνουμε στον δρόμο, να έχουμε
και ρεαλιστικά αιτήματα όσο το δυνατόν γίνεται και τον τρόπο δράσης τον κατάλληλο για να προχωρήσουμε. Αυτά. Ευχαριστώ για το βήμα. Νίκο, σε ευχαριστούμε θερμά για αυτή τη μεταφορά της εμπειρίας. Είναι χρήσιμη. Νομίζω, κύριε Μπένο, αν θέλετε να έρθετε να με βοηθήσετε στον συντονισμό, είμαι της νόμης να ξεκινήσουμε με έναν κύκλο ερωτήσεων προς τους ομιλητές, ένα σύντομο κύκλο ερωτήσεων και μετά, εφόσον υπάρχει χρόνος και διάθεση, να υπάρξουν και σύντομες τοποθετήσεις, αν υπάρχει διάθεση για αυτό. Ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Ωραία. Είπες να σε βοηθήσω και έφυγες. Τι. Ωραία. Λοιπόν, ακούμε. Παρακαλούμε. Ερωτήσεις, ναι, βέβαια. Μπορούμε να μην χαρακτηρίζουμε αυτό που γίνεται σε Παλαιστίνη πόλεμο. Ο πόλεμος είναι μεταξύ κρατών δυνάμεων στη Παλαιστίνη. Είναι μια εξέλιξη που συνεχίζεται εδώ και 76 χρόνια. Αυτοί που λόγω ξέρετε ότι τόσους πολέμους έγιναν κατά της Γάζας, υπήρχαν επί 2-3 χρόνια κάθε μια εβδομάδα διαδηλώσεις, σκότωναν οι Ισραηλινοί μεταξύ 70 και 150 άτομα κάθε Παρασκευή. Οι κάτοικοι της Γάζας, 80% είναι πρόσφυγες. Και πρόσφυγες από τα χωριά που ήταν δίπλα. Δηλαδή, οι καταργές και στην θετική όψη που γίνονται κάθε μέρα χειρότερα από ό,τι είναι στις Γάζας. Πες παράδειγμα, σκότωναν με 12 άτομα και έσκαβαν τους δρόμους και κατέστρεψαν τις γης. Δεύτερο, έχουν καταστρέψει κάθε επιδομή επιστημονική και νοσοκομιακή. Από τα τρία νοσοκομεία που ήταν στη Γάζα, 3 επιλειτουργούν και χθες ένα νοσοκομείο έβγαλαν τους αρρώστους από τα νοσοκομεία να τους διώξουν αλλού. Και με γεωγένεια τα παιδιά. Ότι επικαλούνται ότι υπήρχαν καταφύγια της Χαμάς. Του ΣΕΦΑ, το μεγαλύτερο νοσοκομείο που είχε όλες τις παιδιότητες, μπήκανε και δεν βρήκαν τίποτα. Και ξαναμπήκανε για τους αρρώστους και τάψανε 500 άτομα σε ομαδικούς τάψους. Τα ξέρετε. Ο σκοπός δηλαδή ότι αυτό που κάνει είναι το Ισραήλ είναι ένα κράτος ναζιστικό, τέλος πάντων, αυτά που γίνονται στη Γάζα δεν είχαν γίνει ποτέ στην ιστορία ούτε επί Χίτλερ. Είναι περισσότερο. Συν ότι η άκρο φασιστική δεξιά της Βενγαφίρ, τα ξέρετε μάλλον αυτά, τύπου τα φαγητά που στέλνουν και τα φάρμακα που στέλνουν διαμέσου Ιορδανίας τα καταστρέφουν. Ο στρατός δεν ασχολείται. Τέλος πάντων, ο σκοπός του δεν είναι πόλεμος, είναι η ενοκτονία με όλη τη σημασία της λέξης. Και αποδείχτηκε από την παραγγελία της εγκληματικό δικαστήριο της Λαχάγη. Αυτό έφερε να σου πω ότι δεν είναι πόλεμος,
είναι η γενοκτονία με όλες τις κλάσεις της λέξης. 33, τα 11 πανεπιστήμια καταστράφηκαν τελείως. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να αναφέρω και εσείς μπορείτε να ξέρετε περισσότερα από εμάς και ο κύριος που ήταν εκεί. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θέλω καταρχάς ματιά ήταν τη μεγάλη του Λύρη. Μπράβο. Έτσι, η κάθε είναι νέο που στηρίζεται όντως με θεία είναι... Πιο δυνατά για να Κάθε νέο που στηρίζεται με θεία όντως είναι μια συγκεκριμένη. Καταρχάς, αυτό δηλαδή είναι τρόπο να το Είμαστε συμφοιτητές εδώ, στην ιατρική, έτσι. Καταλαβαίνετε, δεν λέω πόσα εκατοντάδες χρόνια πριν. Ναι. Όπως καταλάβατε, συγγνώμη, και ο προλαλής σας και ο Φεϊσάλ που μιλάει τώρα είναι Παλαιστίνοι, έτσι, της Παλαιστινιακής κοινότητας εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε εδώ. Όχι, ναι, απλώς ήθελα να σε συστήσω. Και έτσι είναι να σας πω ότι την ημέρα του Πολυτεχνείου ήμουν μέσα στο Πολυτεχνείο. Ήμουν φοιτητής στο Πολυτεχνείο και φιλοξένησα 3 άτομα στο σπίτι μου για να μην τις αναζητεί αυτονομία. Καταρχάς, όντως είναι η Παλαιστίνιο, από γονείς να πούμε πρόσφυγα από το 1948, έζησα όντως τον πόνο τους, μέχρι που βίωσαν, με την είδε ότι κάπου θα γυρίσουν και το τέτοιο. Και έζησα εγώ το δράμα, την ίδια δράμα, την Δευτάνη, έτσι, τις πρόκληση και την ίδια. Δεν θέλω να πω αυτά που ήταν στην άδικη του βίντεο, γιατί νομίζω ότι κάνει έτσι. Απλώς εγώ το παράπονο μου και πιστεύω παράπονο που είναι δυστυχώς φτιάξει κυβέρνηση απέναντι αυτά. Δεν είναι δυνατόν η Ελληνική Βουλή εκφράζει τον ελληνικό λαό το 2015 μέσα στην Βουλή προς τον αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους ομόφωνα και πέρασαν τόσα χρόνια και κάθε ελληνική κυβέρνηση δυστυχώς δεν προχώρησε στην επίσημη αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους. Και ευτυχώς τα γεγονότα και με την αντίδραση των Ευρωπαίων που εγώ προσωπικά σαν Παλαιστίνη πραγματικά σηκώνω την πάλι μου για τη στάση του ελληνικού λαού, για τη στάση του ευρωπαϊκού λαού, για τους φοιτητές που είναι πηγή της Επανάστασης, που όντως έκαναν τη μεγάλη στροφή στην πολιτική, επίσημη πολιτική της Ευρώπης. Γι' αυτό δυστυχώς εγώ δεν κάνω τώρα προκριτική θεραπεία, απλώς αν δεν είναι χρόνο. Εγώ είμαι υποψήφια στην Ευρωβουλευτή. Έτσι, δεν θέλω να αναφέρω την παράδειξη, αλλά μην μιλήσω ότι είναι κομμάτια. Ένας υποστηρίζει και Παλαιστίνη φανατικά. Απλώς Ευρωβουλευτή, όχι λόγω της κομματικής συμπαθής, απλώς νομίζω ότι η Ευρώπη και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αλλάξουν. Η Ευρώπη είναι άξονα. Άξονα μεγάλο σε όλο τον κόσμο. Αυτό που σημαίνει όσο αλλάζουμε τη σύγχυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με δημοκρατικές εκλογές, σίγουρα θα έχουμε λύσεις να λύσουμε όλα τα προβλήματα του κόσμου. Και των Ελλήνων και των γείτονα και παραγείτονα. Γι' αυτό εγώ πραγματικά θέλω να δώσω
έμφαση σε αυτές τις εκλογές να ψηφίζουμε όλες τις δημοκρατικές δυνάμεις, όποια να είναι. Δημοκρατικές δυνάμεις που όντως μπορούν να αλλάξουν τη φύση της ζωή. Από εκεί και πέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εύχομαι η ελληνική κυβέρνηση τέλος να καταλάβει ότι ο ελληνικός λαός ψήφισε ναι στο Παλαιστινικό κράτος και προχθές τρεις ευρωπαϊκές χώρες ξεκίνησαν και πιστεύω ότι θα έχουμε και άλλες ευρωπαϊκές χώρες και στα Ηνωμένα Έθνη 144 χώρες ψήφισαν υπέρ του Παλαιστινικού κράτους και σαν Έλληνας πολίτης πραγματικά που ζω σε αυτή τη χώρα από το 1970, έτσι δεν θέλω να πληρώσει ο ελληνικός λαός του λάθος να πούμε κάτι κυβέρνηση. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε. Μάλιστα. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι στο αναφέρατε ότι υπάρχει ένα θέμα όσον αφορά το κομμάτι των γεννήσεων των γυναικών. Και επειδή δεν έχουν τα νοσοκομεία όσα υπάρχουν, έχουμε δυσκολία τόσο στον εξοπλισμό όσο και στην παροχή ενέργειας, γεννιούνται αυτά τα παιδιά. Έχουμε δεδομένα είτε τουλάχιστον το πεδίο, το τι συμβαίνει με αυτά τα παιδιά, το οποίο χρειάζεται κάτι παραπάνω στήριξη. Το πρόβλημα είναι αυτό που μπορούσαμε να δούμε ως πρόβλημα εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν μπορούσαμε να έχουμε πολλές πληροφορίες για την επόμενη μέρα. Και αυτό που μπορούμε σίγουρα να δούμε, επειδή είχαμε μία ΜΕΑ συνάδελφο, η οποία ήταν μάλιστα Γερμανίδα και προσπαθούσε λίγο να καταλάβει ποιες είναι οι συνθήκες και πώς ακριβώς διαχειρίζονται την κατάσταση. Ένα μεγάλο πρόβλημα ήταν ότι οι γυναίκες όχι μόνο δεν μπορούσαν να φιλοξενηθούν γιατί το νοσοκομείο δεν είχε δυνατότητα, αλλά οι γυναίκες θέλαν να φύγουν κιόλας, γιατί αισθανόντουσαν ότι δεν ήταν ασφαλείς μέσα στο νοσοκομείο. Έτσι, στο συγκεκριμένο νοσοκομείο μέσα στη Ράφη, στο Emirates Hospital, επειδή ήταν κατά κάποιο τρόπο και ένα κομμάτι του Υπουργείου που είχε βάσει εκεί, οπότε ήταν και κομμάτι πολιτικό. Οπότε θεωρούνταν ότι δεν υπάρχει ασφάλεια και θέλουν να φύγουν ούτως ή άλλως. Αυτό δυστυχώς, παρατήρησε η συνάδελφός μας, ήταν ότι μέσα σε βάθος 2 μηνών που μπορούσαμε να έχουμε στοιχεία από τον Νοέμβριο και μέχρι τον Φεβρουάριο, συνειδητοποίησαμε ότι η θνησιμότητα είτε παιδιών που μόλις γεννιόντουσαν, είτε και μέσα στον πρώτο μήνα δίμηνο, ήταν σε σχέση με το παρελθόν πολύ μεγαλύτερο. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς αριθμούς, αλλά νομίζω ότι φτάσαν σε κάποιο ποσοστό 5 με 8%, αλλά λέγανε ότι όλα αυτά ήταν με βάση στοιχεία λίγο πρόχειρα. Δεν μπορούσαν δηλαδή να πάνε να επισκεφτούν τα σπίτια και να δουν τι γίνεται. Βλέπαμε όμως ότι οι γυναίκες θέλουν να φύγουν γρήγορα και από την άλλη και το νοσοκομείο δεν μπορούσαν να του κρατήσει ακόμα και να θέλουν να μείνουν. Αλλά πέραν αυτού είχαμε περισσότερα προβλήματα γιατί επιστρέφανε και ήταν ήδη αργά όταν επιστρέφανε. Γι' αυτό έλεγε, λέει, έρχονται οι γυναίκες οι οποίες αν είχαν μείνει 10-15 μέρες ή αν είχαν έρθει από την πρώτη στιγμή που είχε πρόβλημα με τα νεογέννητα, θα τα είχαμε σώσει. Ήταν πολύ θυμωμένοι γιατί έλεγε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, γιατί έρχονται σε κατάσταση που στη Γερμανία δεν θα το συζητήσουν καν. Γιατί ήδη πεθάνει το παιδί και απλά ελπίζουν ότι θα γίνει ένα φάρμακο που συνήθω δεν γίνει. Γιατί και αυτή μετά των ιατρών και των Δυνατά για να είναι Παλαιστίνοι και δεν ακούσαμε παραγωγή θέλω να πει έτσι θύματα γιατρών και διευθυντικών από Ναι. Οι οργανώσεις που αυτή τη στιγμή δουλεύουν στην Παλαιστίνη είναι πολύ λίγες που έχουν ξένο προσωπικό. Το πρώτο δίμηνο δεν είχε σχεδόν καθόλου, γιατί χωρίς σύνορα ήταν από τις οργανώσεις που υπήρχαν από πριν. Μόλις έφυγε η πρώτη ομάδα που είχε εκλογιστεί τις πρώτες 2 εβδομάδες, μετά μπήκε κατευθείαν από τις αρχές Νοεμβρίου η επόμενη μας ομάδα και έκτοτε υπάρχουν ομάδες οι οποίες εναλλάσσονται. Αλλά το 99% του προσωπικού είναι τοπικό προσωπικό, οπότε είναι και πιο εκτεθειμένο. Επίσης, το προσωπικό αυτό ζει και εκτός δομών, δηλαδή, για παράδειγμα, η δική μας ομάδα, ένας από τους λόγους που προσπαθούμε να μειώσουμε τους κινδύνους είναι ότι ενημερώνουμε
όλες τις αρχές και τις αρχές τις Παλαιστινιακές αλλά και του στρατού του Ισραήλ για το πού βρισκόμαστε, ποιες είναι οι συντεταγμένες μας, θεωρώντας ότι αυτό θα μειώσει τον κίνδυνο και την έκθεσή μας στον κίνδυνο. Δυστυχώς αυτό δεν είναι πάντα εφικτό, δηλαδή γιατί χωρίς σύνορα είχαμε μέχρι στιγμής 5 άτομα τοπικό μας προσωπικό που δουλεύουν γιατροί και προσωπικό και συγγενείς οι οποίοι ζούσαν σε σπίτια που ήταν συγκεκριμένα και είχαμε δώσει τις συντεταγμένες γιατί φιλοξενούνταν εκεί και ανήκουν στους γιατρούς χωρίς σύνορα, δηλαδή ήταν χώροι δικοί μας. Επίσης υπήρχε μια επίθεση πριν από 1 μήνα περίπου, World Central Kitchen, είχε 7, αν δεν κάνω ήταν 6 ξένοι και ένας Παλαιστίνιος που σκοτωθήκαν από επίθεση σε 3 αυτοκίνητα. Οπότε είναι μικρότερος ο αριθμός σίγουρα, αλλά είναι και πολύ μικρότερος ο αριθμός των ξένων των παρόντων. Δηλαδή οι παρόντες είναι πάρα πολύ λίγοι. Πάντοτε ήταν λίγοι σχετικά, αλλά τώρα είναι ακόμα λιγότεροι γιατί πολλές οργανώσεις φοβούνται ή έχουν φύγει και κρατάνε ένα ελάχιστο προσωπικό, 2-3 άτομα και οι υπόλοιποι είναι. Δηλαδή για μας είναι 400 άτομα τοπικό προσωπικό και μέχρι 20 ξένο προσωπικό. Επίσης, επειδή υπάρχει και πολύ καλή γνώση, επαγγελματισμός και ποιότητα. Δηλαδή υπάρχουν γιατροί, δεν είναι σε κάποια άλλα μέρη, στο Νότιο Σουδάν για παράδειγμα, που δεν υπάρχει εξειδικευμένο προσωπικό και χρειαζόταν να φέρουμε περισσότερο κόσμο. Υπάρχουν γιατροί, υπάρχουν ψυχολόγοι, υπάρχουν ψυχίατροι, υπάρχουν χειρουργοί, αναισθησιολόγοι, οπότε δεν έχουμε το πρόβλημα του να βρούμε προσωπικό, αλλά χρειάζεται και κάποιο κόσμο που θα. Το προσωπικό του ΣΥΤΑ, το νοσοκομείο, ρώτησαν πάρα πολύ αν υπάρχει ένα διακεκριμένο γιατρό που το διευθυντή του ΣΥΤΑ. Ναι, δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλά θύματα και δεν θα μπορούσα εγώ να σας πω ποιοι είναι, και γιατί έχω ακούσει πάρα πολλά από την αρχή του πολέμου. Πολλοί είπαν ότι είναι υπερβολικοί αριθμοί. Δεν νομίζω, και νομίζω το αναφέρατε πριν, κύριε Κανδύλη, ότι ουσιαστικά υπάρχουν και στοιχεία και από το Ισραήλ που αναφέρουν ότι όντως υπάρχουν και παραπάνω θύματα εκτός από τους μαχητές της Χαμάς, αλλά εγώ δεν μπορώ να σας επιβεβαιώσω ποιος και τι αριθμοί είναι. Εγώ μπορώ να σας επιβεβαιώσω ότι σίγουρα έχουμε δει θύματα, έχουμε δει καταστάσεις όπου σίγουρα, δηλαδή από συναδέλφους μας και ιστορίες που ήταν τόσο κοντά σε εμάς, ξέρω ότι συνέβησαν πράγματα, ανθρώπους που χάσανε τις οικογένειές τους. Είχαμε ένα συνάδελφο νοσηλευτή, ο οποίος οι γονείς του στο Χαν Γιούνις μένει στην περιοχή. Οι γονείς του τους ενημέρωσαν γείτονες ότι είχε χτυπηθεί το σπίτι, είχε καταστραφεί το σπίτι και είχαν σκοτωθεί οι γονείς του, αλλά δεν μπορούσε από τις αρχές Νοεμβρίου να πλησιάσει, στις αρχές Δεκεμβρίου να πλησιάσει στο σπίτι, γιατί ήταν εμπόλεμη ζώνη πολύ έντονη εκείνη την περίοδο. Και μετά από 2,5 μήνες, μέσα Φεβρουάριο, κατάφερε να πάρει άδεια για να πάει και βρήκε τους γονείς του μετά από 2,5 μήνες. Ενώ το ήξερε. Οπότε αυτό ήταν μια πάρα πολύ δυνατή ιστορία, γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος δούλευε κάθε μέρα, πάρα πολύ θετικός, πάρα πολύ επαγγελματίας, βοηθούσε ανθρώπους που είχαν προβλήματα στη γειτονιά, ενώ ο ίδιος ζούσε ένα δικό του δράμα, το οποίο εμείς το μάθαμε όταν κατάφερε και πήγε και μας είπε την ιστορία που δεν την είπε καν ο ίδιος, την είπαν οι συνάδελφοί του σε εμάς. Οπότε αυτά τα είδαμε. Είναι δηλαδή μια κατάσταση, μια πραγματικότητα. Αλλά δεν μπορώ να ξέρω. Ξεχνάμε κάτι, ότι αυτά που βλέπουν οι διοράσεις είναι ούτε 10% από τα εγκλήματα που κάνουν. Οι απόδειξη ότι σκοτώθηκαν παραπάνω από 145 δημοσιογράφοι και έκτισαν τη μετάδοση του Αλτζαζίρα, δηλαδή και το μεγάλο δημοσιογράφο που του σκότωσαν τα παιδιά του και το κυνήγησαν και έφυγε. Αναγκάστηκε να πήγε. Και έφυγαν μηνύματα, θα πεθάνει. Γι' αυτό τα εγκλήματα είναι πολύ περισσότερα από ό,τι είναι. Αυτό είναι σίγουρο, το είπε και ο κύριος Εκτός Κωστίνης. όμως ξύπνησε ο λαός και έβγαλε το φύρμα του αντισημιτισμού και γύρισε το φύρμα ο σιωνισμός είναι ο πιο επικίνδυνος για όλο τον κόσμο. Ο σιωνισμός με τον καπιταλισμό είναι μαζί. Πολύ σωστά. Αναφέρεται ότι προσβάλλει τις ιστορίες και τα ζητήματα που προκύπτουν στη
στην Γάζα με τις βασικές υποδομές που είναι περίπτωση. Εγώ θα ήθελα σε αυτό το κομμάτι της σεξουαλικής βίας, που είναι κάτι το οποίο συμβαίνει γενικά στη Συρία και στο Κόσοβο και στη Βοσνία και Περιστό. Οπότε θα ήθελα να σταθώ σε αυτό το κομμάτι, αν υπάρχουν προσωπικά που αναφέρονται σε σχέση με σεξουαλική έμφυλη και της φάσης στη δουλειά από το δεν μπορώ να σας πω συγκριτικά τι συνέβη, αλλά η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα έχει δοθεί τόση προτεραιότητα σε άλλα θέματα και ένας από τους βασικούς λόγους που έχουμε εστιάσει στην ψυχική υγεία με κοινωνικούς λειτουργούς και ψυχολόγους και ψυχιάτρους να υποστηρίζουν και να είναι διαθέσιμοι. Γιατί αυτό που κάνουμε είναι ότι όσοι έρχονται, και καταλάβετε, έρχονται περίπου 500 με 600 ασθενείς την ημέρα σε κάθε δομή που έχουμε. Τουλάχιστον στις 2 δομές που δουλεύαμε εμείς και τις έβλεπα καθημερινά. Είχαμε ταυτόχρονα στις αίθουσες αναμονής ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς που ενημερώνανε για οτιδήποτε. Δηλαδή, αν αισθάνονται ότι συμβαίνει κάτι το οποίο πρώτα απ' όλα το φυσιολογικό, το να μην μπορούν να κινηθούν, να φοβούνται, το να μην μπορούν να φάνε, το να έχουν θέματα αναπνοής πολλές φορές, αλλά και ακριβώς και τα δικαιώματα που παρόλο τις συνθήκες είναι τόσο άσχημες, συνεχίζουν όχι απλά να υπάρχουν, αλλά ότι θα πρέπει να είναι μπροστά για να καταλάβουν ότι δεν πρέπει να κάνουν καμία έκπτωση σε όλα τα υπόλοιπα. Αλλά όλο αυτό δυστυχώς ακούγεται πιο πολύ μια ευχή ότι θα μπορέσουν να το κάνουν, γιατί όταν οι συνθήκες είναι τόσο άσχημες και σκεφτείτε ότι άνθρωποι οι οποίοι είναι συνηθισμένοι να ζουν με την οικογένειά τους σε ένα συγκεκριμένο χώρο, σε ένα σπίτι με ιδιωτικότητα, με δική τους τουαλέτα, ξαφνικά βρεθήκαν να βρίσκονται σε χώρους όπου η μία τουαλέτα μπορεί να τη στοιχεί σε πάνω από 1.000 άτομα, όπου οι συνθήκες, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολες, και πολλές φορές να βρίσκονται ακόμα και σε κάποια σπίτια που καταφέραν να βρουν καταφύγιο σε σχολεία, που σε μια αίθουσα τάξης μπορεί να συμβιώνουν 4 οικογένειες. Και αυτό πολλές φορές είχε σαν αποτέλεσμα να μας γίνονται αναφορές και καταγγελίες για σεξουαλική κακοποίηση ή για παρενόχληση, γιατί ήταν ξαφνικά άνθρωποι που έχουν συνηθίσει να είναι μόνο η οικογένειά τους, ξαφνικά εκτεθήκανε σε πολύ περισσότερο κόσμο και σε πολύ μικρό χώρο. Οπότε αυτό αναγκαστικά άφησε τα περιστατικά βίας. Εμείς τα παρακολουθούσαμε και προσπαθούσαμε να κάνουμε κάποιες ενημερώσεις για το τι είναι κάτι αποδεκτό και τι δεν είναι αποδεκτό. Αλλά βέβαια, καταλαβαίνετε, σε αυτές τις συνθήκες έχει πάει πάρα πολύ πίσω, γιατί ο κόσμος δεν το θεωρεί ότι αυτό είναι η προτεραιότητά του εκείνη τη στιγμή. Παρόλο που πολύ εύκολα ως όπλο που λέμε και πόσο μάλλον στην έννοια του είναι κάτι που συμβαίνει και τώρα. Προφανώς μπορεί να το φανταστεί ο καθένας, αλλά θα σας έλεγα ότι μόνο οι συνθήκες που αλλάζουν διαβίωσης από μόνο του το κάνουν αφήνουν πολύ πιο εκτεθειμένους στους ανθρώπους. Και βέβαια, όσοι είναι πιο αδύνατος στην περίπτωση. Συγγνώμη, μήπως εννοεί και τα εγγενείες του Ισραήλ στις αρχές του πολέμου για ενοχλήσεις και διεθνή, αυτή αυτό με κοιτάτε ή είναι κάτι άλλο? Εμείς από την Βοσνία, στο κόσμο της Συρία, ο πειρασμός από τους εχθρούς έχει βοηθήσει από το πολέμο. Το ξέρω, το ξέρω και φίλο, και εγώ ναι, δεν είναι το πολέμο, είναι μια αντίσταση κατά το... Ναι, γι' αυτό απαιτήθηκε ότι η εθνικότητα των Παλαιστινίων είναι πολύ ανώτερη από την ηθικότητα του σιωνισμού και ο καπιταλισμού. Μα η αγριότητα του Ισραηλινού στρατού μπορεί να τα κάνει όλα. Δεν είναι από τώρα. Όχι τώρα, είναι τόσο από το 40. Ναι. Και στο Λίβανο, Θάμπρα, Σαρδίδα. Βέβαια. Και στη Ιορδανία το 70, τέλος πάντων. Επειδή έχουμε περιορισμένο χρόνο χρήσης της αίθουσας, γιατί είναι μέσα στο πλαίσιο του μαθήματος, ας πούμε, δεν μπορούμε να το κρατήσουμε παραπάνω και μας έχουν ζητήσει να την απελευθερώσουμε. Δυστυχώς πρέπει να κλείσουμε, εκτός αν κάποιος θέλει κάτι άμεσο να πει. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν όλους που ήρθατε εδώ, που συμμετείχατε στη διαδικασία. Να πω ότι νομίζω ότι κάναμε μια καλή αρχή προσπάθειας
εμπλοκής της πανεπιστημιακής κοινότητας σε αυτή την ιστορία. Έχουμε τεράστιες ευθύνες όλοι μας, και σαν υγειονομικοί, εμείς οι υγειονομικοί, αλλά και σαν πανεπιστημιακή κοινότητα και σαν κοινωνία βέβαια, να εκφράζουμε με όποιο τρόπο μπορούμε καλύτερα την αλληλεγγύη στον παλαιστινιακό λαό. Νομίζω τα μαθήματα εξ Αμερικής ήταν, επιμένω, ευχαριστούμε πολύ, ιδιαίτερα ευχάριστα καταρχήν, έτσι, το ότι δηλαδή υπάρχει τέτοιο κίνημα, αλλά και μας δίνουν και μαθήματα. Δηλαδή η ιστορία της αποεπένδυσης, ας πούμε, δηλαδή του να σταματήσουν να γίνεται μποϊκοτάζ στις Ισραηλινές επιχειρήσεις και τα λοιπά και μέσα από τα πανεπιστήμια είναι πάρα πολύ σημαντική. Νομίζω, κύριε Κονδύλη, μπορείτε να ολοκληρώσετε εσείς το... Ναι. Μία κουβέντα, τίποτα. Να ευχαριστήσω τον συνάδελφο του Βασίλη Ταρβαρίδη και τον συνάδελφο τον Νίκο τον Χατζαράκη. Να πω ότι συμμεριζόμαστε την πικρία σας. Εμείς, θα έλεγα, δεν νιώθουμε πικρία για την ελληνική κυβέρνηση. Νιώθουμε οργή για την ελληνική κυβέρνηση και την εμπλοκή της στον πόλεμο. Και δεν ελπίζουμε ότι θα αλλάξει. Και δεν ελπίζουμε. Επίσης, δεν είμαι σίγουρος ότι συμμεριζόμαστε την αισιοδοξία σας ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ξαφνικά θα μετατραπεί σε ένα φιλελληνικό σπουργίτη. Αντιθέτως, θα παραμείνει εμπλεκόμενη σε αυτή τη σύγκρουση. Ίσως βαθύνει ακόμη περισσότερο την εμπλοκή της σε αυτή τη σύγκρουση. Σε κάθε περίπτωση, νομίζω ότι η σημερινή εκδήλωση είναι ένα πρώτο βήμα να ανοίξει αυτή η κουβέντα στα πανεπιστήμια. Η πανεπιστημιακή επιστημονική κοινότητα έχει ευθύνη να μην κλείσει τα μάτια στο έγκλημα, στη γενοκτονία η οποία συντελείται σήμερα στη Γάζα. Ελεύθερη Παλαιστίνη, καλή δύναμη σε όλες και όλους. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Μπορούμε να το πούμε κιόλας. Λευτεριά στην Παλαιστίνη.